Καλημέρα σε όλους. Σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο μάθημα κοσμολογίας και μια ελπίδα μου είναι να μην αδύρεται μετά από αυτό, γιατί δεν ξέρω, είναι πιο ανεβασμένος από τα προηγούμενα και εντάξει, προσπαθήστε να καταλάβετε, ότι δεν καταλαβαίνετε ερώτηση και συζητάμε. Νομίζω είναι και πιο μικρό από το προηγούμενο, οπότε θα έχουμε περισσότερο χρόνο για συζήτηση. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η μορφή του μαθήματος. Τι θα πούμε? Θα ξεκινήσουμε λίγο να συνδεθούμε με την κοσμολογία 1. Τι είπατε στο προηγούμενο μάθημα, τι είπατε και στο προ-προηγούμενο μάθημα, που όλα μαζί συνδέονται. Μετά θα πάμε να δούμε τι είναι η εξίσωση Friedmann, πώς βγαίνει, εκεί ίσως είναι το δύσκολο κομμάτι, και πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για να βγάλουμε τα διάφορα κοσμολογικά μοντέλα. Συνεχίζουμε με τη νουκλεοσύνθεση, τι θα πει αυτό, με το πώς δημιουργήθηκαν τα στοιχεία της πρώτης στιγμής του σύμπαντος. Και θα πάμε μετά στις μεγάλες δομές του σύμπαντος. Θα πάμε σε εναλλακτικές, ας πούμε, όχι στην μικροκυματική κοσμική ακτινοβολία, αλλά σε άλλες μορφές, και θα δούμε και αυτές πώς τις χρησιμοποιούμε. Και θα δούμε και ένα εναλλακτικό μοντέλο, το οποίο ήταν ο αντίπαλος, ας πούμε, του Big Bang μέχρι περίπου το 65-50, κάπου εκεί. 60-50. Λοιπόν, οπότε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Κοσμολογία 1. Κεντρικό πρόσωπο προφανώς, όχι τόσο στην κοσμολογία αλλά στα θεμέλια της, που βασίστηκε αυτή, είναι ο Einstein, ο οποίος με τη θεωρία της σχετικότητας, τη γενική κυρίως, έβαλε το πλαίσιο πάνω στο οποίο ήταν αναγκασμένα να αναπτυχθούν όλα τα κοσμολογικά μοντέλα και από τα οποία προήλθαν όλα αυτά. Και δίπλα έχουμε βάλει και την εξίσωση, ας πούμε, πεδίου του Einstein. Εντάξει, περίπλοκη φαίνεται, δεν θα ασχοληθούμε εμείς με τόσο περίπλοκα πράγματα. Έχει και όλες τις σταθερές. Λοιπόν, και ο Einstein έβαλε τα θεμέλια, έγραψε τις εξισώσεις. Από εκεί και πέρα υπήρχαν άλλοι κύριοι οι οποίοι άρχισαν να τις μελετάνε, να τις λύνουν, να βάζουν οριακές συνθήκες, όπως λέμε, και να βλέπουμε τι γίνεται. Ο Lemaitre, όπως είπε και ο Orpheus την προηγούμενη φορά, είχε πει ότι οι εξισώσεις του Einstein οδηγούν σε αυτό που ονόμαζε εκείνος κοσμικό αυγό, ότι δηλαδή ολόκληρο το σύμπαν ξεκίνησε από ένα σημείο. Αυτό το σημείο ήταν το αυγό, εκολάστηκε και φτάσαμε στον κόσμο σήμερα. Και είχε πει και ο Orpheus ότι επειδή όλα αυτά θύμιζαν πολύ θρησκευτικά πράγματα, κυρίως ινδουιστικές θρησκείες και τέτοια πράγματα, και ο ίδιος ήταν ιερέας, εκείνη την εποχή τον είχαν λίγο στην απέξω, ας πούμε. Παρ' όλα αυτά, όπως βλέπουμε σήμερα, αυτό το μοντέλο, κάποια παραλλαγή του, είναι αυτό το οποίο έχει επικρατήσει, ότι όλα ξεκίνησαν από ένα σημείο. Τώρα, πέρα από τη θεωρία, που είπαμε ότι στην οποία στηρίχθηκαν τα κοσμολογικά μοντέλα και ήταν η γενική θεωρία της σχετικότητας, υπήρχαν και κάποια πειραματικά δεδομένα, τα οποία έπρεπε να εξηγεί κάθε κοσμολογική θεωρία. Ο Hubble ήταν αυτός ο οποίος έβγαλε το γνωστό νόμο του Hubble, που τι λέει αυτός, ότι καταρχήν να πούμε τι έκανε. Ουσιαστικά πήρε μετρήσεις, φάσματα από διάφορες γαλαξίες και είδε πόσο, είδε το φάσμα τους και είδε ότι αυτό είναι πάντα μετατοπισμένο προς το ερυθρό. Έχουμε αυτή που λέμε ερυθρομετατόπιση, δηλαδή, και σύμφωνα με το φαινόμενο Doppler, αυτοί οι γαλαξίες θα έπρεπε να απομακρύνονται από εμάς. Κάθισε λοιπόν και έκανε αυτό εδώ το γράφημα, το οποίο, εντάξει, τώρα ίσως να μην το βλέπετε, αν το δείτε, εδώ πρέπει να μην σας παραξενεύσει που έχει στην ταχύτητα, αυτός είναι ο άξονας ταχύτητας, άξονας της απόστασης, έχει ξεχάσει να βάλει ένα second ή οτιδήποτε, ήταν το γράφημα που είχε κάνει εκείνος και είχε κάνει αυτό το λάθος. Πήρε λοιπόν τα δεδομένα του, τα έβαλε σε ένα γράφημα ταχύτητας απόστασης και είδε ότι οι γαλαξίες περίπου είναι σε μία ευθεία. Εντάξει, δεν φαίνεται ακριβώς να είναι σε μία ευθεία,
Αλλά στατιστικά μπορούμε να το πούμε αυτό, αν λάβουμε υπόψη μας και τα σφάλματα κτλ. Αν λοιπόν πούμε ότι η ταχύτητα με την απόσταση έχει μια γραμμική σχέση, παίρνουμε αυτό εδώ που λέγεται ο νόμος του Hubble. Και αυτή εδώ η σταθερά αναλογίας λέγεται η σταθερά του Hubble. Αυτός, όπως είχε πει και ο Ορφέας την προηγούμενη φορά, αυτός ο νόμος δεν μπορούσαν οι επιστήμονες να πιστέψουν ότι ισχύει μόνο για τη Γη, άρα όλα τα πράγματα απομακρύνονται μόνο από τη Γη, αλλά λέει θα ισχύει εδώ, θα ισχύει στο διπλανό ηλιακό σύστημα, θα ισχύει σε κάθε ηλιακό σύστημα. Πώς γίνεται όλα τα αντικείμενα να απομακρύνονται από εμάς, από κάθε σημείο. Κάτσαν και το σκέφτηκαν και είδαν ότι μία λύση θα ήταν το σύμπαν να διαστέλλεται. Αυτό το είχε πει ο Ορφέας με το παράδειγμα με τον μπαλόνι που φουσκώνει και το σταφιδόψωμο, εντάξει, ο καθένας λέει ότι του αρέσει. Φαντάζομαι το θυμάστε, δεν θέλω να το επαναλάβουμε. Okay. Τώρα, ένα άλλο πειραματικό δεδομένο ήρθε αρκετά αργότερα, το 1965, από τους Penzias και Wilson, οι οποίοι βρήκανε την μικροκυματική ακτινοβολία Κοβά. Και για αυτή τους ανακάλυψη πήραν και το Νόμπελ το 1978. Είχατε δει ότι ο πρώτος χάρτης, ας πούμε, της μικροκυματικής ακτινοβολίας δεν ήταν τόσο καλός, ήταν ένα πράσινο πράγμα με μια γραμμούλα εδώ πέρα. Έλεγε ο Ορφέας πάλι καλά που ήταν και το γαλαξία. Τέλος πάντων, βελτιώσαμε τις μετρήσεις μας, παίρνουμε πλέον τέτοιους χάρτες ή ακόμη και καλύτερους και μπορούμε να δούμε ουσιαστικά αυτή η ακτινοβολία είναι η ακτινοβολία του ίδιου του σύμπαντος, της θερμοκρασίας που έχει. Άρα μελετώντας αυτή και τις διάφορες ανισοτροπίες της μπορούμε να μελετήσουμε το ίδιο το σύμπαν. Και κάθε μοντέλο λοιπόν που θα εξηγεί την εξέλιξη του σύμπαντος θα πρέπει να εξηγεί και αυτό. Τώρα, είπαμε πριν ότι ο Hubble χρησιμοποίησε το φαινόμενο Doppler για να βρει την απόσταση των γαλαξιών. Είχαμε το φαινόμενο Doppler σε προηγούμενο μάθημα. Είπαμε ότι όταν ένα αντικείμενο πλησιάζει προς τα εμάς το μήκος κύματος ακτινοβολίας που εκπέμπει μειώνεται, άρα έχουμε μετατόπιση προς το ιώδες, ενώ όταν απομακρύνεται από εμάς έχουμε μετατόπιση προς το ερυθρό. Και το χαρακτηριστικό που θα παίρναμε σε ένα φάσμα θα ήταν αυτό. Εδώ αυτό είναι ακίνητο, αυτή εδώ είναι για μια κινούμενη πηγή. Όπως βλέπουμε όλες οι γραμμές έχουν μετακινηθεί, άρα έχουμε κίνηση πηγής. Οι των γραμμών παραμένουν οι ίδιες όταν μετατοπίζονται. Ναι. Τώρα, θέλετε να μου πείτε αν αυτό το σώμα απομακρύνεται από εμάς ή μας πλησιάζει? Απομακρύνεται. Αφού πηγαίνει προς το ερυθρό. Όλες οι γραμμές έχουν πάει προς τα κόκκινα. Το κόκκινο είπαμε είναι απομάκρυνση, άρα και αυτή η πηγή απομακρύνεται. Ο Ορφέας είχε μιλήσει και για αυτά που έλεγε πρότυπα κεριά, τα οποία μας βοηθάνε να μετρήσουμε τις αποστάσεις στο σύμπαν. Είχαμε πει και στο μάθημα για την εξέλιξη των αστέρων, για τους κυφίδες, που είναι ένα από τα βασικά εργαλεία για τη μέτρηση αποστάσεων, αφού αυτά είναι αστέρια που τρεμοπαίζουν, να το πούμε, αλλά όχι τρεμόπαισμα λόγω της ατμόσφαιρας, αλλά λόγω της ίδιας της δομής. Τα ίδια αυξομειώνουν τη φωτεινότητά τους. Οπότε εμείς βλέπουμε μια μεταβολή στη λαμπρότητά τους και με τους κατάλληλους φυσικούς νόμους μπορούμε αυτή τη μεταβολή να τη μετατρέψουμε σε φωτεινότητα και μετρώντας πόση φωτεινότητα έχει και πόση λαμβάνουμε εμείς μπορούμε να βρούμε την απόστασή του. Και ένα άλλο ας πούμε γεγονός το οποίο ξέρουμε τη φωτεινότητα, άρα μπορούμε να βρούμε και την απόστασή του, είναι τα supernova, τα οποία είναι χαοτικά. Εδώ πέρα είναι ένα στιγμιότυπο, μια προσωμείωση, είναι χαοτικά. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να βγάλουμε μια μέση τιμή της φωτεινότητάς τους, μπορούμε να βρούμε τις αποστάσεις και όπως ο Hubble χρησιμοποίησε γαλαξίες για να κάνει το διάγραμμά του, εδώ είναι το διάγραμμα Hubble, αλλά αυτή τη φορά για supernova. Και βλέπετε ότι σε αυτά υπάρχει μια πολύ καλύτερη ναι. Η ευθεία τέλος πάντων είναι πολύ καλύτερα προσαρμοσμένη στα σημεία και όπως είχε πει και ο Ορφέας, μόνο αυτό εδώ το κομματάκι είχε καταφέρει να δει ο Hubble, ενώ τώρα έχουμε φτάσει σε τεράστιες αποστάσεις.
Και τελικά είχατε πει και ορισμένα πράγματα για τη σκοτεινή ύλη. Επειδή ούτε και οι επιστήμονες ξέρουν πάρα πολλά, ούτε και εμείς θα επιμείνουμε πολύ, από πού είχε έρθει η ανάγκη να βάλουμε τη σκοτεινή ύλη στο παιχνίδι και δεν μας έφτανε και η ύλη που βλέπουμε. Αυτές εδώ είναι διαγράμματα ταχύτητας και απόσταση από το κέντρο ενός γαλαξία. Και ενώ εμείς με τους υπολογισμούς, αν η ύλη ήταν μόνο αυτή που βλέπουμε, δηλαδή ο φωτεινός δίσκος, η καμπύλη της ταχύτητας θα έπρεπε να είναι κάπως έτσι. Παρ' όλα αυτά, η καμπύλη που παίρνουμε είναι αυτή. Άρα συμπεραίνουμε ότι θα πρέπει να υπάρχει κάτι άλλο το οποίο να συνεισφέρει και να δίνει ταχύτητα, τέλος πάντων να επηρεάζει την κίνηση αυτών των σωμάτων. Εφόσον δεν το βλέπουμε, το ονομάσαμε σκοτεινή ύλη. Εδώ πέρα είναι πώς βλέπουμε τώρα τη σκοτεινή ύλη. Ένας άλλος τρόπος να τη δούμε είναι αυτό το φαινόμενο των βαρυτικών φακών. Εδώ πέρα μια χαρακτηριστική εικόνα που ένα σμήνος από γαλαξίες βρίσκεται μπροστά από ένα κβάζαρ. Και εδώ πέρα, αν δείτε αυτά εδώ, δεν είναι στην πραγματικότητα άλλοι γαλαξίες, αλλά είναι ακτινοβολία από το κβάζαρ, το οποίο περνάει γύρω από το σμήνος, οι ακτίνες φωτός καμπυλώνονται και φτάνουν πολλαπλές στα μάτια μας. Και χρησιμοποιώντας τέτοιες τεχνικές, μπορούμε να κάνουμε και αυτό τη χαρτογράφηση της σκοτεινής ύλης, την είχε δείξει ο Ορφέας την προηγούμενη φορά, και να βρούμε ποια είναι η κατανομή της περίπου στο χώρο. Τώρα, πάμε να πούμε τα καινούργια. Θα ασχοληθούμε καταρχήν με την εξίσωση Friedman. Προφανώς το όνομά την πήρε από τον επιστήμονα που την έβγαλε, Alexander Friedman. Αυτός γύρω στο 1922 και ήταν στο πλαίσιο του διαστελόμενου σύμπαντος. Θα δούμε ότι με την εξίσωσή του μπορεί να δείξει αυτό ακριβώς το πράγμα, ότι το σύμπαν μπορεί να διαστέλλεται, μπορεί να συστέλλεται, μπορεί να μένει και στατικό ακόμη. Βέβαια είπαμε κάποιες δυσκολίες. Να ξεκινήσουμε μια υπενθύμηση του τι είχε πει ο Einstein. Με δύο γραμμές μπορούμε να συνοψίσουμε τη θεωρία του, έτσι ποιοτικά, σε αυτά εδώ τα δύο. Η παρουσία μάζας και ενέργειας καθορίζει τη γεωμετρία του χώρου. Όπου υπάρχει μια μάζα, ο χώρος καμπυλώνεται. Παράδειγμα είναι αυτή η εικόνα που βλέπετε ότι ο ήλιος έχει, εντάξει, αυτό προφανώς είναι δυσδιάστατο, έχει καμπυλώσει το χώρο γύρω του, μόνο και μόνο με την παρουσία του. Και ταυτόχρονα η γεωμετρία του χώρου καθορίζει την κίνηση της μάζας. Και επειδή ο ήλιος έχει καμπυλώσει το χώρο, η γη είναι αναγκασμένη να κινείται σε αυτόν τον καμπυλωμένο χώρο. Ωραία. Και είναι αναγκασμένη να ακολουθεί, ας πούμε, τις καμπύλες του. Δεν μπορεί να πάει όπου θέλει. Think of empty space, or actually empty space-time, as Αυτό a είναι ένα rubber βιντεάκι από το sheet, YouTube like a που λέει trapeze. αυτό ακριβώς που είπαμε. A heavy object like the sun will actually bend the sheet, and the heavier it is, the more the sheet is Εδώ είναι το παράδειγμα με το space-time σεντόνι, ας is πούμε. If you now roll a lighter object, say a planet, along the sheet Και in τώρα a straight έρχεται και ο line, πλανήτης. the curvature of space-time will cause it to move in a circular path around the heavy object. Εδώ λέει θα πάει σε κυκλική τροχιά, βέβαια οι τροχές ξέρουμε ότι μπορεί να είναι πολύ πιο περίπλοκες, ελλειπτικές, παραβολικές, υπερβολικές. Αυτό ακριβώς γίνεται, μπορεί να κάνετε ένα απλό πείραμα εκεί ίδιοι, παίρνοντας ένα σεντόνι και βάζοντας μια βαριά μπάλα και μετά να στέλνετε μικρούς βόλους. Θα δείτε παρόμοιο φαινόμενο, βέβαια εκεί, επειδή υπάρχουν τριβές, θα δείτε ότι αυτό σταματάει πολύ πιο γρήγορα. Εντάξει. Αντίθετα, στο διάστημα, ουσιαστικά οι τριβές δεν υπάρχουν, γι' αυτό και οι πλανήτες διατηρούν τις τροχές τους. Και ανάλογα με το πόσο μεγάλη μάζα έχει το σώμα, είναι και μεγαλύτερη η καμπύλωση του χωροχρόνου. Ας πούμε, να πάρουμε ένα παράδειγμα, ο ήλιος θα έκανε μια τέτοια γούβα, ας το πούμε. Ο λευκός νάνος που έχει μεγαλύτερη πυκνότητα και κοντά του μεγαλύτερο βαρυτικό πεδίο, πιο βαθύ πηγάδι. Ο αστέρας Νετρονίων ακόμη πιο βαθύ, ενώ η μαύρη τρύπα που τη χαρακτηρίζουμε ως ανομαλία, επειδή έχει άπειρη πυκνότητα, όλη η μάζα της συγκεντρωμένη σε ένα σημείο, αυτό το πηγάδι θα έχει και άπειρο βάθος. Φυσικά σαν να τρυπούσε το σεντόνι. Ναι. Το βάρος. Ακριβώς. Ωραία. Εντάξει, εδώ πέρα είναι η εξίσωση που είδαμε και πιο πριν.
δεν μας ενδιαφέρει τόσο, αλλά γενικά αυτό εδώ το κομμάτι καθορίζει τη γεωμετρία του χώρου, ενώ αυτό εδώ το κομμάτι καθορίζεται, ας πούμε, από την κατανομή της μάζας. Εδώ είναι και το φαινόμενο που είπαμε με την καμπύλωση των ακτίνων φωτός. Αυτό συμβαίνει και οι ακτίνες φωτός θα πρέπει να ακολουθούν το χώρο, άρα και αυτές θα καμπυλώνονται ανάλογα με την παρουσία μάζας και γι' αυτό υπάρχει και το φαινόμενο των βαρακτικών φακών. Τώρα, αυτή εδώ η εξίσωση, την οποία έβγαλε ο Einstein, στην πραγματικότητα έχει πίνακες και αποτελείται από, επειδή έχουμε 4 διαστάσεις, αποτελείται συνολικά από 4 στο τετράγωνο εξώσεις, 16 εξισώσεις. Και αυτές οι εξισώσεις είναι και διαφορικές, οπότε είναι δύσκολο να λυθούν, έχει πολλή δουλειά. Παρ' όλα αυτά, αν λάβουμε υπόψη μας την ομοιογένεια και την ισοτροπία του σύμπαντος, αυτές οι εξισώσεις από 16 γίνονται 4 και τα πράγματα απλοποιούνται πάρα πολύ. Οπότε, πάμε να δούμε τι θα πει ομοιογένεια και τι ισοτροπία. Αυτό εδώ λέω ότι είναι ομογενές αλλά όχι ισότροπο. Ομογενές πρέπει να πει ότι περίπου κάθε σημείο έχει την ίδια ιδιότητα. Εντάξει. Εδώ πέρα για παράδειγμα σε κάθε σημείο η πυκνότητα των μαύρων και άσπρων γραμμών είναι περίπου ίδια. Και γιατί δεν είναι ισότροπο αυτό το μέσο? Η ισοτροπία σημαίνει προς κάθε κατεύθυνση να αντιμετωπίζω τα ίδια πράγματα. Για σκεφτείτε όμως να πηγαίνω εγώ έτσι. Μία θα βλέπω άσπρο, μία θα βλέπω μαύρο. Αν πάω έτσι όμως, ή θα βλέπω συνεχώς άσπρο ή θα βλέπω συνεχώς μαύρο. Άρα αυτό δεν είναι ισότροπο. Είναι ομογενές όμως γιατί είπαμε, η πυκνότητα είναι περίπου ίδια του μαύρου και του άσπρου. Αντίθετα, αυτό εδώ είναι ισότροπο αλλά όχι ομογενές. Γιατί ομογενές δεν είναι, γιατί εδώ έπεσα μέσα στη μαυρίλα, πολύ πυκνές γραμμές. Εδώ έχει αλλάξει η πυκνότητα άσπρων και μαύρων γραμμών. Και είναι ισότροπος προς το κέντρο του γιατί προς όποια κατεύθυνση και να πάω θα δω περίπου τα ίδια πράγματα. Με τον ίδιο τρόπο αλλάζει η πυκνότητα των γραμμών προς όποια κατεύθυνση και να πάω. Άρα αυτό είναι ισότροπο αλλά όχι ομογενές. Τελικά, αν θέλαμε να δούμε κάτι που τα προσαρμόζει, που τα καλύπτει και τα δύο, είναι ένα τέτοιο σχήμα, το οποίο βλέπουμε ότι και σε κάθε σημείο του μας φαίνεται ίδιο, τι να πάρω αυτό το σημείο, τι να πάρω αυτό το σημείο, αλλά και προς κάθε όποια κατεύθυνση και να πάω, τα πράγματα εδώ είναι παρόμοια. Έτσι λοιπόν, είναι και το σύμπαν σε τεράστιες κλίμακες, δηλαδή άνω των 100 Μεγαπαρσέκ. Μην περιμένετε δηλαδή και αναρωτιέστε τι μου λες ότι είναι ισότροπο αν βγω στο διάστημα, από τη μία πλευρά θα βρω τον ήλιο και από την άλλη πλευρά θα βγω έξω από το ηλιακό σύστημα. Όλα αυτά ισχύουν σε τεράστιες κλίμακες. Οπότε, πάνω σε αυτά τα παρατηρησιακά δεδομένα, τα οποία τα έχουμε κάνει αρχές, έχει βασιστεί και η επίλυση αυτών των εξισώσεων. Τώρα, αυτή η διαφάνεια να πέσει λίγο βαριά. Θα πάμε να βγάλουμε την εξίσωση Friedman με τους νευτόνιους νόμους. Δεν θα ασχοληθούμε με πίνακες και το ένα και το άλλο. Οπότε θα κάνουμε αυτό που είχε κάνει και ο Ορφέας την προηγούμενη φορά με τη μεγάλη σφαίρα, όπου έχω ένα σώμα να κινείται στα άκρα του. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με αυτό εδώ. Ουσιαστικά αυτός είναι ο δεύτερος νόμος του Νεύτωνα, ότι η μάζα επί επιτάχυνση ισούται με τη δύναμη, που σε αυτή την περίπτωση η δύναμη είναι η βαρυτική δύναμη, επομένως έχει αυτήν εδώ τη μορφή. Στο επόμενο βήμα οι μάζες προφανώς απλοποιούνται και μπορούμε να αντικαταστήσουμε και τη μάζα της σφαίρας με την πυκνότητά της. Εδώ, αν υποθέσουμε ότι αυτή η σφαίρα έχει μια μάζα και έχει και συγκεκριμένη πυκνότητα, τότε η μάζα της θα δίνεται από αυτόν εδώ τον τύπο. Αυτό μπορούμε να το αντικαταστήσουμε σε αυτή τη σχέση και τι κερδίζουμε. Ουσιαστικά βγάζουμε, ναι, τι κάνουμε τώρα, σχηματίζουμε την πυκνότητα και τη βάζουμε εδώ πέρα στο παιχνίδι. Έτσι μας φεύγει η μάζα που πολύ πιθανό να μην την ξέρουμε κιόλας, ενώ αντίθετα την πυκνότητα είναι πιο εύκολο να τη μετρήσουμε και έχουμε μια σχέση η οποία συνδέει την επιτάχυνση με κάποιες σταθερές και την απόσταση.
Τώρα, βέβαια και η πυκνότητα ουσιαστικά μεταβάλλεται. Αν σκεφτούμε ότι αυτό μπορεί να διαστέλλεται, να συστέλλεται, όπως είπαμε ότι πολύ πιθανό να συμβαίνει, όπως μας είπε ο νόμος του Hubble, τότε αυτό, η σχέση που συνδέει την πυκνότητα τώρα με την πυκνότητα μια άλλη στιγμή, έχει να κάνει με το R στην πλην 3. Γιατί αυτό? Γιατί ο όγκος πηγαίνει με το R στην τρίτη, άρα υπάρχει αυτή η αναλογία. Τα βάζουμε στην τελευταία εξίσωση και παίρνουμε αυτήν εδώ την πολύ απλή σχέση. Πλέον αυτή η σχέση περιλαμβάνει μια συνάρτηση και τις παραγωγούς. Είναι αυτό που λέμε διαφορική εξίσωση και θα πρέπει να σκεφτούμε έναν τρόπο να τη λύσουμε. Συνήθως αυτές οι εξισώσεις δεν είναι τόσο εύκολο να λυθούν. Η συγκεκριμένη δεν θα καθίσουμε να τη λύσουμε αναλυτικά, αλλά για όποιον ενδιαφέρεται και θέλει να πειραματιστεί λίγο, μπορεί να Καταρχήν να πω κάτι, αυτές εδώ οι τελείες, για όσους δεν ξέρουν, ουσιαστικά σημαίνουν χρονική παράγωγο. Δηλαδή, μία τελεία είναι η χρονική παράγωγος της θέσης, δηλαδή η ταχύτητα. Πώς μεταβάλλεται η θέση με τον χρόνο. Ενώ δύο τελείες είναι πώς μεταβάλλεται η ταχύτητα με τον χρόνο, άρα είναι η επιτάχυνση. Τώρα, για όσους ενδιαφέρονται και θέλουν να το προσπαθήσουν, το να ολοκληρώσει αυτή τη σχέση μία φορά είναι σχετικά εύκολο, αρκεί να πολλαπλασιάσει με την ταχύτητα και στις δύο πλευρές. Τώρα, για όσους δεν ενδιαφέρονται να το κάνουν αυτό, θα πάμε κατευθείαν στο αποτέλεσμα. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Πλέον έχει φύγει η επιτάχυνση από το παιχνίδι και υπάρχει μόνο η ταχύτητα και η απόσταση. Και έχει προκύψει και αυτός εδώ ο όρος, ο οποίος είναι μια σταθερά. Πάντα όταν έχουμε να κάνουμε διαφορετικές εξισώσεις, προκύπτει και μια σταθερά, η οποία καθορίζεται από τις αρχικές ή συνοριακές συνθήκες, ανάλογα με το πρόβλημα. Τώρα, εδώ ουσιαστικά τα ξέρουμε όλα. Είπαμε η ταχύτητα και η απόσταση, η πυκνότητα, η ταχύτητα του φωτός, πάλι η απόσταση. Αυτός εδώ παράγοντας είναι ο συντελεστής καμπυλότητας που θα πούμε σε λίγο, που καθορίζει με ποια γεωμετρία υπάρχει στο σύμπαν μας. Είναι αυτή που καθορίζει τις κινήσεις στο σύμπαν μας. Αυτό που λέμε φλίδια γεωμετρία, ρημάνιες γεωμετρίες, υπερβολικές, σφαιρικές, θα τα δούμε. Αυτή ουσιαστικά είναι η εξίσωση Friedmann. Τώρα, πάμε σε κάτι άλλο. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να τη συσχετίσουμε αυτή με τον νόμο του Hubble. Για να γράψουμε με μια εξίσωση την διαστολή του σύμπαντος, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό εκεί. Τι μας λέει αυτό εκεί? Ότι η απόσταση κάποια συγκεκριμένη χρονική στιγμή θα είναι η απόσταση μια χρονική στιγμή που θα τη διαλέξουμε εμείς, οποιαδήποτε θέλουμε. Μπορούμε να διαλέξουμε το τώρα για παράδειγμα, επί μια συνάρτηση που θα καθορίζει πόσο θα μεγαλώνει, θα μικραίνει αυτή η απόσταση. Άρα, γνωρίζοντας αυτό εδώ, μπορούμε να πούμε τι κάνει σε σχέση με μια χρονική στιγμή, τι θα κάνει η αποστάση μες στο σύμπαν. Τώρα, αν παραγωγήσουμε μια φορά αυτή τη σχέση, δηλαδή δούμε όχι τι γίνεται με την απόσταση, αλλά πώς μεταβάλλεται η απόσταση, δηλαδή τι γίνεται με την ταχύτητα, θα δούμε ότι, κάνοντας κάποιες πράξεις, όπως ενδιαφέρει θα τις δει, η ταχύτητα συνδέεται με την απόσταση με αυτόν εδώ τον παράγοντα. Αυτή όμως η σχέση είναι ακριβώς ο νόμος του Hubble. Αυτό το νόμο δεν έβγαλε ο Hubble. Ότι η ταχύτητα είναι ανάλογη με την απόσταση με μια σταθερά αναλογίας. Συνδυάζοντας αυτές τις σχέσεις, μπορούμε να καταλήξουμε σε αυτό εδώ. Που τι μας λέει? Ότι αυτός ο παράγοντας διαστολής, το πώς μεταβάλλεται με το χρόνο προς το πόσο είναι μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή, μας δίνει τη σταθερά του Hubble. Ωραία. Τώρα τι γίνεται? Βγάλαμε αυτό εδώ το κλάσμα, ποια είναι η σταθερά του Hubble. Και είχαμε βγάλει και προηγουμένως την εξίσωση Friedmann. Συνδυάζοντας αυτές τις δύο σχέσεις, μπορούμε εδώ τα R να τα απαλείψουμε και τι μας μένει? Η παράγωση του ενός προς τη συνάρτηση. Αυτό όμως είπαμε ότι είναι σταθερά του Hubble. Άρα βάζουμε στο παιχνίδι τη σταθερά του Hubble. Και αφού συνδυάσουμε αυτές τις σχέσεις, παίρνουμε την εξίσωση Friedmann όπως την είχε βγάλει εκείνος, αλλά εμείς το κάναμε με νευτόνιο τρόπο.
Άμα το κάνουμε σχετικότητα, υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες διαφορές, θα το δούμε σε λίγο τι αποτέλεσμα παίρνουμε. Λοιπόν, οπότε καταλήγουμε σε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Τι αξίζει να προσέξουμε εδώ πέρα. Εδώ έχουμε τη σταθερά, όπως λέμε, του Hubble και εδώ πέρα έχουμε την πυκνότητα του σύμπαντος. Είπαμε όμως ότι το σύμπαν διαστέλλεται. Εφόσον διαστέλλεται, αυξάνεται ο όγκος του. Εφόσον αυξάνεται ο όγκος του και θεωρούμε ότι η μάζα του είναι σταθερή, τότε η πυκνότητά του θα πρέπει συνεχώς να αλλάζει. Αν έχουμε όμως κάτι σταθερό και κάτι σταθερό να ισούται με κάτι που αλλάζει, τότε και αυτό εδώ θα πρέπει να αλλάζει ανάλογα, έτσι ώστε και αυτό να μένει σταθερό. Τι θα πει αυτό? Ότι η σταθερά του Hubble δεν είναι στην πραγματικότητα σταθερά, αλλά αλλάζει ανάλογα με την περίοδο που διανύουμε και η σταθερά του Hubble αναφέρεται στο παρόν μας. Το τι τιμή έχει η συνάρτηση Hubble στο παρόν. Και αυτό θα ήταν λογικό να το προβλέψει κανείς, γιατί όπως είχε πει και ο Ορφέας, αν θυμάμαι καλά την προηγούμενη φορά, το αντίστροφο της σταθεράς του Hubble μπορεί να μας δώσει μια προσέγγιση για την ηλικία του σύμπαντος. Για σκεφτείτε η σταθερά του Hubble να ήταν σταθερά, δηλαδή κάθε στιγμή το σύμπαν θα ήταν σαν να έχει την ίδια ηλικία, το οποίο δεν βγάζει νόημα. Άρα είναι λογικό να καταλάβουμε γιατί αυτή η σταθερά θα πρέπει να αλλάζει τιμή από εποχή σε εποχή και να μας δίνει την εκτίμηση για την ηλικία του σύμπαντος. Τώρα, αυτή η εξίσωση όμως μπορεί να μας δώσει, ανάλογα με τις αρχικές συνθήκες, δηλαδή ποια είναι η τιμή του K που είπαμε, ότι είναι μια σταθερά, ο συντελεστής καπηλότητας, μπορεί να μας δώσει και το μέλλον του σύμπαντος. Λέει εδώ ότι αν το K ήταν 0, δηλαδή είχαμε αυτό που λέμε flat universe, ευκλήδια γεωμετρία, όλα είναι επίπεδα όπως έχουμε μάθει στο σχολείο, τότε η ταχύτητα, ας πούμε, την οποία διαστέλλεται το σύμπαν θα είναι συνεχώς θετική, αλλά θα μειώνεται. Άρα το σύμπαν συνεχώς θα αυξάνει τις διαστάσεις του με όλο και μειούμενο ρυθμό. Αυτό, για να μην νομίζετε ότι είναι κάτι φοβερό, ήταν η πιο απλή εξίσωση που προκύπτει. Αν βάλεις το K ίσον 0, παίρνεις μια τέτοια εξίσωση. Έχω καθίσει και έχω κάνει κάποιες πραξούλες. Μπορεί να το κάνει και οποιοδήποτε αν έχει ένα παρόμοιο πρόγραμμα. Αν λύσεις την εξίσωση, παίρνεις μια τέτοια μορφή και το γράφημά της, αφήσεις τις εξίσωσεις, το γράφημά της είναι αυτό εδώ. Τι βλέπεις από αυτό εδώ? Ότι συνεχώς η ακτίνα του σύμπαντος αυξάνεται. Το βλέπετε? Αλλά εδώ ενώ η κλίση εδώ είναι πιο μεγάλη, συνεχώς μειώνεται. Και αυτό τείνει να γίνει μια ευθεία. Okay. Και πιο κάτω έχω πάρει και το τι θα γίνει σε άπειρο χρόνο. Εδώ, αν βάλουμε το χρόνο να πάει στο άπειρο, αυτό μας δίνει ότι η ακτίνα του σύμπαντος θα γίνει άπειρη. Αυτό περιμένω, εφόσον συνεχώς διαστέλλεται, σε άπειρο χρόνο η ακτίνα του θα είναι άπειρη. Και έχω πάρει και την παράγω για να δω ποια θα είναι η ταχύτητα. Αν βάλω και σχεδιάσω την ταχύτητα, βλέπετε αυτό ακριβώς που είχαμε και στη διαφάνεια πιο πριν, ότι η ταχύτητα συνεχώς μειώνεται. Αυτό ακριβώς παίρνουμε. Είναι πολύ απλό, ποιος θέλει να το δοκιμάσει. Προσπάθησα να το κάνω και για τις άλλες περιπτώσεις του K, αλλά οι εξισώσεις είναι πιο δύσκολες, οπότε σκέφτηκα να το αφήσω. Τώρα, αν το K είναι αρνητικό, τότε λέει έχουμε open universe. Τι θα πει αυτό? Ότι το σύμπαν η ταχύτητά του θα είναι συνεχώς θετική και δεν θα μειώνεται. Άρα το σύμπαν όχι μόνο θα διαστέλλεται, αλλά θα διαστέλλεται και με αυξανόμενο ρυθμό. Και αν τέλος το K είναι θετικό, θα δούμε σε λίγο τι θα πούν αυτές οι τιμές για το K, τότε η ταχύτητα μπορεί στην αρχή να είναι θετική, άρα το σύμπαν να διαστέλλεται, κάποια στιγμή όμως θα μηδενιστεί και θα αλλάξει πρόσημο. Άρα θα έρθει κάποια στιγμή που το σύμπαν θα αρχίσει να συστέλλεται. Άρα λοιπόν, ανάλογα με τις αρχικές συνθήκες, μπορούμε και εμείς να αποφασίσουμε το μέλλον του σύμπαντος μέσα από αυτές τις εξισώσεις. Να δούμε λίγο τι θα πούνε το K. Καμπυλότητα 0 θα πει ακριβώς αυτό. Το σύμπαν είναι επίπεδο, έχουμε ένα επίπεδο, ισχύουν όλα τα θεωρήματα που ξέρουμε από τη γεωμετρία μας. Ένα τρίγωνο, οι γωνίες του θα είναι ακριβώς 180 μοίρες. Τώρα, αν το K είναι 1,
αν είναι θετικό, η περίπτωση που είπαμε το σύμπαν θα διαστέλλεται, θα σταματήσει και μετά θα αρχίσει να συστέλλεται, θα έχουμε αυτή την περίπτωση που σε δύο διαστάσεις θα μπορούσαμε να την προσωμιώσουμε με μια σφαίρα. Όπως βλέπετε, σε μια σφαίρα αλλάζει λίγο η γεωμετρία. Ένα τρίγωνο στην πραγματικότητα έχει καμπύλες πλευρές. Κερατοειδείς δεν λέγονται. Ορίστε. Κερατοειδείς δεν λέγονται. Αυτές οι... Ποιες? Σε ένα τρίγωνο, όταν είναι καμπύλες οι πλευρές ουσιαστικά, Ναι. λέγονται κερατοειδείς νομίζω. Τέλος πάντων. Οκ, δεν το ξέρω αυτό. Αυτή θα είναι η περίπτωση μια οπτικοποίηση σε δύο διαστάσεις για θετική καμπυλότητα, ενώ στην περίπτωση που είπαμε ότι η καμπυλότητα το K θα είναι αρνητικό, τότε μια ας πούμε, οπτικοποίηση, το πώς θα ήταν το σύμπαν, θα είναι μια σέλα που βλέπετε ότι έχουμε ακριβώς την αντίθετη καμπυλότητα, ενώ πριν στη σφαίρα οι πλευρές φεύγαν έτσι, τώρα είναι προς τα μέσα. Εντάξει. Άρα αυτές είναι ουσιαστικά οι τρεις περιπτώσεις τι θα πει η καμπυλότητα του σύμπαντος. Και πώς μπορούμε να το βρούμε αυτό? Μπορούμε ουσιαστικά να αποφασίσουμε τι γεωμετρία θα έχει το σύμπαν μας αν βρούμε την κρίσιμη πυκνότητά του. Η κρίσιμη πυκνότητά του θα είναι αυτή για την οποία το K είναι 0. Αν πάμε στην εξίσωση Friedman, βάλουμε K ίσον 0, μπορούμε να βρούμε πόσο θα είναι ακριβώς αυτή. Και βλέπετε ότι αυτή δίνει ουσιαστικά από σταθερές. Η σταθερά του Hubble, όπως τη μετράμε τώρα, η σταθερά της βαρύτητας, το π που είναι μια γεωμετρική σταθερά, άρα όλα μπορούμε να τα βρούμε από αυτήν εδώ την τιμή. Μετρώντας την πυκνότητα του σύμπαντος τώρα, βρίσκουμε ότι είναι περίπου τόση. Είναι περίπου, λέει, 1,4 επί 10 στην 11η μάζες ηλίου, τεράστια, αλλά ανακυβικό παρσέκ, άλλη μια τεράστια μονάδα. Θα δούμε προς το τέλος της παρουσίασης πόσο μεγάλη είναι αυτή η πυκνότητα και όταν θα συζητήσουμε για την εναλλακτική θεωρία στο Big Bang. Άρα λοιπόν, μέσω αυτής της πυκνότητας, την οποία μπορούμε να τη μετρήσουμε, άσχετα αν έχουμε κάποια προβλήματα στην ακρίβειά μας, μπορούμε να βρούμε και ποια θα είναι η γεωμετρία του σύμπαντος. Αν λοιπόν η πυκνότητα που μετράμε είναι ίση με την κρίσιμη πυκνότητα, τότε το K είναι 0. Ζούμε σε έναν επίπεδο χώρο. Αν η πυκνότητα είναι μεγαλύτερη από την κρίσιμη, τότε η καμπυλότητα είναι θετική. Άρα μέσα στο μοντέλο της σφαίρας, μην φανταστείτε ότι το σύμπαν είναι μια σφαίρα, αυτό είναι στις δύο διαστάσεις. Αλλά ίσως αν πηγαίναμε σε μεγάλες αποστάσεις και μετρούσαμε και φτιάχναμε ένα τρίγωνο, τότε μπορούμε να βλέπουμε ότι το άδεσμα των γωνιών να μην είναι 180 μοίρες. Και αν η πυκνότητα είναι μικρότερη από την κρίσιμη, τότε ζούμε στο ας πούμε υπερβολικό σύμπαν, σε αυτό που είδαμε με την αρνητική καμπυλότητα. Αλλά άμα, όπως είδαμε, εξαρτάται το κάμπι και τη σταθερά του Hubble. Η πυκνότητα και το κάμπι και τη σταθερά του Hubble και η σταθερά του Hubble μεταβάλλεται από εποχή σε εποχή, σημαίνει ότι το κάμπι θα αλλάζει από εποχή σε εποχή. Γιατί όχι. Μπορεί και ναι. Αλλά ούτως ή άλλως αυτό είναι για μέτρηση Δηλαδή τώρα. αλλάζει και η γεωμετρία. Οπότε αλλάζει η γεωμετρία του Μπορεί να σύμπαντος. μέτρο... Γιατί να μην αλλάζει. Σωστά. Ούτως ή άλλως ο ήλιος δεν αλλάζει τη γεωμετρία του σύμπαντος. Ένας κομήτης που θα έρθει δεν την αλλάζει τη γεωμετρία. Σωστά. Λοιπόν, και αυτό που λέγαμε πριν, ποια είναι η πορεία που θα ακολουθήσει. Εγώ σας έκανα, έβγαλα με ένα πρόγραμμα αυτήν εδώ την καμπύλη που βλέπετε ότι διαστέλνει το σύμπαν αλλά συνεχώς μειώνει τη ταχύτητά του. Στην περίπτωση της αρνητικής καμπυλότητας αυτή αυξάνεται συνεχώς και όχι επιβραδυνόμενα, ενώ στην άλλη περίπτωση, ενώ στην αρχή διαστέλλεται, κάποια στιγμή μηδενίζεται η διαστολή και γίνεται συστολή. Λοιπόν, τώρα αυτά όλα τα πράγματα που είπαμε για την καμπυλότητα και του σύμπαντος μπορούν να μας δώσουν και κάποιες χρήσιμους περιορισμούς στην ακτίνα του σύμπαντος. Για παράδειγμα, αν εμείς θεωρήσουμε αρνητική καμπυλότητα και υποθέσουμε ότι στο σύμπαν δεν υπάρχει τίποτα, τότε παίρνουμε την ελάχιστη ακτίνα του σύμπαντος. Αν λύσουμε από εδώ, αντικαταστήσουμε τα κατάλληλα, εδώ είναι το πλην 1 θα βάλουμε, πάμε αυτό από εδώ, αποτετραγωνίσουμε, τότε θα πάρουμε ότι στην περίπτωση που έχουμε υπερβολικό σύμπαν, δηλαδή αρνητική καμπυλότητα, και ακόμη και αν δεν έχουμε τίποτα μέσα στο σύμπαν,
τότε η ελάχιστη ακτίνα του θα πρέπει να είναι ίση με αυτόν εδώ τον αριθμό. Που τι μας λέει ουσιαστικά, θα μπορούσε κανείς να τη βγάλει και σκεφτόμενος πώς να είναι, εφόσον είπαμε ότι αυτό εδώ το αντίστροφό του δείχνει το χρόνο, βάζεις και εδώ την ταχύτητα του φωτός και παίρνεις την ελάχιστη απόσταση για το σύμπαν. Αλλά ακόμη και στην περίπτωση που το σύμπαν δεν είναι υπερβολικό, σαν τη σέλα, αλλά είναι στην περίπτωση της σφαίρας, πάλι μπορούμε να βγάλουμε μια εκτίμηση για την ελάχιστη ακτίνα του σύμπαντος, σκεφτόμενοι το εξής. Αν το σύμπαν ήταν αρκετά μικρό, τότε μέσα στη ζωή του ένας γαλαξίας θα έχει στείλει φως από εδώ, αλλά φως και από την άλλη κατεύθυνση. Αν το σύμπαν ήταν αρκετά μικρό και έχουν περάσει αρκετά χρόνια, τότε η ακτίνα από την άλλη πλευρά θα έχει τον χρόνο να κάνει όλο τον κύκλο και να μας έρθει από την άλλη πλευρά. Άρα εμείς θα βλέπαμε δύο εικόνες του ίδιου γαλαξία από διαφορετικές κατευθύνσεις. Κάτι τέτοιο δεν έχει παρατηρηθεί, άρα συμπεραίνουμε ότι ακόμη και αν έχουμε θετική καμπυλότητα, τότε η ακτίνα του σύμπαντος θα πρέπει να είναι μεγαλύτερη από αυτήν εδώ την τιμή πάλι. Άρα ουσιαστικά σε κάθε περίπτωση η ακτίνα του σύμπαντος θα πρέπει να είναι μεγαλύτερη ίση από αυτήν εδώ την τιμή. Τώρα, αυτή εδώ είναι η εξίσωση Friedman, μόνο που έχουμε προσθέσει και την κοσμολογική σταθερά. Είχε πει ο Ορφέας την προηγούμενη φορά για την κοσμολογική σταθερά. Στον Einstein δεν άρεσε ένα σύμπαν που διαστέλλεται ή συστέλλεται και θέλησε να το κάνει στατικό. Έβαλε αυτόν εδώ τον παράγοντα και μετά, όπως λέει και το, ας πούμε, το κόμικ από κάτω, η φωτογραφία με τα συννεφάκια σε γερμανοαγγλικά, ότι αυτό ήταν το μεγαλύτερο λάθος της καριέρας του. Αλλά πετάγεται ένας από πίσω και μάλλον με αυτό δεν εννοούσε ότι έβαλε την κοσμολογική σταθερά, γιατί στα σύγχρονα κοσμολογικά μοντέλα η κοσμολογική σταθερά χρειάζεται, τη χρησιμοποιούν. Αλλά αντίθετα, το μεγαλύτερο ίσως λάθος του ήταν ότι δεν πίστεψε στις εξισώσεις του και δεν προέβλεψε την διαστολή του σύμπαντος. Άρα τώρα, χρησιμοποιώντας την εξίσωση Friedman, όχι αυτή που βγάλαμε εμείς, ισχύει για νευτόνια φυσική, αλλά για την σχετική φυσική προσέγγιση και ανάλογα με τις τιμές του K και της κοσμολογικής σταθεράς μπορούμε να πάρουμε διάφορα μοντέλα. Για παράδειγμα, στην πρώτη σειρά έχουμε την περίπτωση όπου το σύμπαν είναι επίπεδο. Βλέπουμε ότι αν το σύμπαν είναι επίπεδο και εδώ η κοσμολογική σταθερά έχει θετική τιμή, ουσιαστικά είναι μια δύναμη που διαστέλνει το σύμπαν, τότε θα πάρουν μια τέτοια καμπύλη. Ενώ στην αρχή φαίνεται να μειώνεται, κάποια στιγμή αρχίζει και αυξάνεται πάλι ο ρυθμός διαστολής. Στην περίπτωση που έχουμε το λάμδα στον 0, είναι αυτό που έκανα και εγώ στο γράφημα και αυτό που είδαμε σε προηγούμενα γραφήματα, ότι απλή καμπύλη που συνεχώς διαστέλλεται αλλά με μειούμενη ταχύτητα. Ενώ αν η κοσμολογική σταθερά ήταν αρνητική, δηλαδή ήταν μια δύναμη η οποία τείνει να συστάλλει το σύμπαν, τότε θα πάρουμε μια τέτοια περίπτωση, δηλαδή το σύμπαν δεν θα καταφέρει να διαστέλλεται επάπειρον, αλλά κάποια στιγμή θα αρχίσει να συστέλλεται. Παρόμοια υπάρχουν και πιο κάτω, βλέπετε εδώ είναι για καμπυλότητα υπερβολική, αυτό που είπαμε τη σέλα, αρνητική καμπυλότητα. Οι περιπτώσεις είναι παρόμοιες με πάνω, ίσως αλλάζουν η κλίμακα χρόνου μια στιγμή. Ενώ στην τελευταία περίπτωση, όπως και να έχει, δύσκολο το σύμπαν να καταφέρει να γλιτώσει τη μοίρα του, μάλλον θα συσταλεί σε κάθε περίπτωση. Ναι. Στη δεύτερη σειρά, στο πρώτο γράφημα, πέρα που είχε ένα μικρό κενό, ναι. Να φανταστώ είναι λάθος. Ναι, είναι μόνο της εικόνας, δεν νομίζω ότι έχει. Δεν έχει σχέση δηλαδή ότι. Όχι, δεν νομίζω η καμπύλη να σε. Έπρεπε να το ψαρώσεις τώρα να φύγεις. Μηδενίζεται και νέο σύμπαν. Γιατί όχι. Το τελευταίο τι γίνεται, δηλαδή κατευθείαν. Δεν διαστέλλεται καθόλου και κατευθείαν. Το τελευταίο δεν έχει καν συνθήκες. Το τελευταίο δεν υπάρχει σύμπαν. Δεν έχει. Και ποιο λες γι' αυτό. Είναι μια σκέψη. Δεν έχει καν συνθήκες. Τώρα, το θέμα είναι ότι στην περίπτωση που το γάπα είναι θετικό αλλά και η κοσμολογική σταθερά είναι θετική, που αυτή ουσιαστικά η περίπτωση λείπει, τα πράγματα είναι αρκετά πιο περίπλοκα και θέλει και άλλες συνθήκες για να δούμε τι ακριβώς θα γίνει.
Οπότε γι' αυτό έχει μείνει και έξω από αυτό το γράφημα. Καμιά άλλη απορία? Εντάξει, φαντάζομαι θα πάμε σε πιο χαλαρά πράγματα τώρα σε λίγο. Α, και να δούμε και κάτι τελευταίο. Αυτό εδώ το Z είναι αυτό που λέμε η ερυθρομετατόπιση. Πόσο πολύ πηγαίνουν οι φασματικές γραμμές προς το κόκκινο. Και αυτό είδαμε ότι σχετίζεται με την απόσταση. Μπορούμε να το συσχετίσουμε με την απόσταση. Άρα, ένας άλλος τρόπος να μιλάμε για την ακτίνα του σύμπαντος είναι μέσω αυτής της σταθεράς Z. Εντάξει. Αυτό μπορεί να, το λέω τώρα μια απλή αναφορά, μπορεί να χρειαστεί αργότερα όταν θα δούμε κάποιο γράφημα, να μην εντυπωσιαστούμε και ρωτάμε τι είναι αυτό το Z. Ουσιαστικά είναι ερυθρομετατόπιση, σχετίζεται με την απόσταση μέσω του νόμου του Hubble, άρα οι επιστήμονες πολύ συχνά τη χρησιμοποιούν γιατί αυτό είναι ακριβώς που μετράνε. Τώρα, να πάμε σε ένα άλλο κομμάτι, την νουκλεοσύνθεση, η οποία, όπως λέει και ο τίτλος, επιβεβαιώνει το Big Bang, αλλά με ποιο τρόπο να πούμε. Να ξεκινήσουμε λίγο με πυρηνική φυσική και να μιλήσουμε για την ενέργεια σύνδεσης. Τι είναι η ενέργεια σύνδεσης? Όπως ξέρουμε ότι τα άτομα είναι πρωτόνια και ο πυρήνας τους είναι πρωτόνια και νετρόνια που μένουν όλα μαζί. Κανονικά όλα αυτά θα έπρεπε να αποθούνται. Τα πρωτόνια είναι θετικά, αποθούνται με άλλα πρωτόνια, θα έπρεπε να υπάρχει διάλυση. Υπάρχουν άλλες δυνάμεις που τα κρατάνε ενωμένα και οι δυνάμεις αυτές ουσιαστικά δημιουργούν μια διαφορά στην ενέργεια. Εδώ πέρα λέει, η ενέργεια σύνδεσης είναι η ενέργεια που απαιτείται για να αποσυνθέσεις ένα πυρήνα ή η ισοδύναμη ενέργεια που θα πάρεις για να συνθέσεις έναν. Γιατί γίνεται αυτό? Είπαμε, αν θες να φτιάξεις ένα άτομο ηλίου, πρέπει να φέρεις δύο πρωτόνια κοντά το ένα με το άλλο. Επειδή αυτά αποθούνται μεταξύ τους, πρέπει να χαλάσει ενέργεια. Αυτή η ενέργεια, όταν τελικά καταφέρεις και τα κάνεις σε ένα σταθερό σύστημα, θα αποθηκευτεί μέσα στο σύστημα. Την έχεις χαλάσει και έχει αποθηκευτεί μέσα στον πυρήνα. Όταν πας εσύ και τον χτυπήσεις αυτόν τον πυρήνα και τον διαλύσεις, αυτή η ενέργεια που έχεις θα απελευθερωθεί. Είναι λογικό λόγω της διατήρησης ενέργειας. Τώρα, τι έγινε στην αρχή του σύμπαντος? Αρχικά υπήρχε μια σούπα από πρωτόνια και νετρόνια. Σιγά σιγά, καθώς περνούσε ο χρόνος και η θερμοκρασία του σύμπαντος άρχισε να πέφτει, τότε αυτά κατάφεραν να έρχονται το ένα κοντά στο άλλο, να μην διαλύονται από τα φωτόνια μεγάλης ενέργειας που υπήρχαν εκείνη την εποχή και όπως βλέπουμε σιγά σιγά άρχισε να δημιουργείται ήλιο ή τρίτιο. Το τρίτιο είναι ουσιαστικά υδρογόνο, το οποίο έχει και δύο νετρόνια μαζί, και να δημιουργείται και δευτέριο. Το δευτέριο είναι πάλι υδρογόνο, μόνο που αυτό έχει ένα νετρόνιο. Αυτά άρχισαν να δημιουργούνται στην αρχή και όλα αυτά δημιούργησαν και τα πρώτα στοιχεία του περιοδικού πίνακα. Για να δούμε λίγο πιο αναλυτικά πώς έγινε αυτό. Θα το εξηγήσουμε σε λίγο. Αυτό είναι ένα σύντομο βιντεάκι. Στην αρχή κινούνται πολύ γρήγορα, δεν μπορούν να μείνουν κοντά το ένα με το άλλο και να ενωθούν. Σιγά σιγά οι ταχύτητες μειώνονται γιατί μειώνεται η θερμοκρασία και δημιουργούν τα άτομα. Αυτή είναι, ας πούμε, η κοσμική σούπα που επικρατούσε στις πρώτες στιγμές του σύμπαντος. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τα νετρόνια και η φυσιολογική ερώτηση γιατί... Όχι, quarks. Εντάξει, αυτό το έβαλα περισσότερο για να σας πω, παιδιά, τα νετρόνια. Δεν θα ασχοληθούμε ιδιαίτερα. Γιατί υπάρχει αυτή η μείωση των νετρονίων στην αρχή του σύμπαντος. Λοιπόν, τα νετρόνια όταν είναι ελεύθερα, τι θα πει ελεύθερα, δεν είναι μέσα σε πυρήνες, έχουν την τάση να αποσυντίθενται. Εδώ έχω βάλει δύο εικονίτσες, ας πούμε, με το πώς γίνεται αυτό. Ένα νετρόνιο όταν είναι μόνο του και δεν βρίσκεται μέσα σε ένα πυρήνα, τότε μετά από κάποιο συγκεκριμένο χρόνο, θα το δούμε σε λίγο, σπάει, γίνεται πρωτόνιο και διώχνει ένα ηλεκτρόνιο, για να υπάρχει διατήρηση του φορτίου, και ένα αντινετρίνο. Και υπάρχει και η άλλη περίπτωση που αν έχει αρκετή ενέργεια, τότε μπορεί να βγάλει και ένα φωτόνιο. Όπως και να έχει, βλέπουμε ότι στην αρχή του σύμπαντος τα νετρόνια που ήταν ελεύθερα, γιατί είπαμε δεν μπορούσαν να μπουν στους πυρήνες λόγω της μεγάλης ενέργειας, άρχισαν να αποσυντίθενται. Γι' αυτό το λόγο μειωνόταν ο αριθμός τους.
Και μάλιστα, αν πάρουμε τους χρόνους ημιζωής, που τι θα πει χρόνος ημιζωής, το χρόνο στον οποίο η ποσότητα θα μείνει μισή, αυτή είναι περίπου στα 900 δευτερόλεπτα. Τι θα πει αυτό, ότι περίπου σε 1/4 θα υπήρχαν τα μισά νετρόνια, άρα σε μισή ώρα θα υπήρχαν το 1/4 και ούτω καθεξής. Άρα σκεφτείτε ότι σε μερικές ώρες μόνο νετρόνια δεν θα υπήρχαν για να δημιουργήσουν πυρήνες. Παρ' όλα αυτά, πυρήνες βλέπουμε γύρω μας και τα νετρόνια συνέχισαν να υπάρχουν. Γιατί συνέβη αυτό? Όπως είδαμε πριν, η αντίδραση η οποία κάνει ένα νετρόνιο πρωτόνιο περιλαμβάνει ένα νετρίνο ή αντινετρίνο μέσα. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει αλληλεπίδραση υπάρχει ασθενής αλληλεπίδραση. Αν έχετε ακούσει, είναι μέσα στις 4 βασικές δυνάμεις, ηλεκτρομαγνητισμός, βαρύτητα, ασθενής και ισχυρή αλληλεπίδραση. Άρα λοιπόν έχει να κάνει με την ασθενή αλληλεπίδραση. Η ασθενή αλληλεπίδραση είναι όμως πολύ ευαίσθητη στη θερμοκρασία. Όσο πιο υψηλή θερμοκρασία, τόσο πιο πολλές τέτοιες αντιδράσεις γίνονται. Όσο χαμηλώνει η θερμοκρασία, ο ρυθμός αυτών των αντιδράσεων μειώνεται. Καθώς όμως το σύμπαν διαστελόταν, είπαμε ότι η θερμοκρασία μειωνόταν. Άρα μειωνόταν και ο ρυθμός που γινόντουσαν αυτές οι αντιδράσεις. Έτσι λοιπόν, σιγά σιγά έφτασε κάποια θερμοκρασία όπου τα νετρόνια διασπόνταν πάρα πολύ αργά. Και πλέον ήταν και η ώρα που η ισχυρή αλληλεπίδραση δεν έπαιζε σημαντικό ρόλο. Άρα, ενώ θα περιμέναμε μια τέτοια καμπύλη, αν ίσχυε αυτή η εκθετική μείωση που είδαμε, τελικά λόγω αυτής της εξάρτησης της αντίδρασης από τη θερμοκρασία, η καμπύλη, ενώ κατεβαίνει, όταν φτάσουμε σε αρκετά χαμηλή θερμοκρασία, μένει κάπου εδώ. Οκ, εδώ κάτι λείπει. Οκ. Τώρα, εδώ έχω βάλει κάτι μπαλονάκια. Γιατί έχω βάλει μπαλονάκια? Γιατί προφανώς θα μιλήσουμε για το ήλιο. Τι είναι το ήλιο? Το ήλιο είναι το δεύτερο πιο απλό στοιχείο στη φύση. Αποτελείται απλώς από 2 πρωτόνια και από εκεί και πέρα έχει 1 νετρόνιο, 2 νετρόνια ανάλογα με το ισότοπο. Το πιο συνηθισμένο είναι αυτό που βλέπουμε εδώ, το ήλιο 4. Γιατί παίζει μεγάλο ρόλο αυτό? Μπορούμε να ορίσουμε αυτή είναι εδώ την ποσότητα, η οποία είναι η πυκνότητα του ηλίου στο σύμπαν προς την πυκνότητα όλων των βαριώνιων. Βαριώνια εννοούμε τα πρωτόνια και τα νετρόνια. Ένα ήλιο, όπως είπαμε, αυτό που βλέπουμε συνήθως γύρω μας, αποτελείται από 2 πρωτόνια και 2 νετρόνια. Εντάξει. Τώρα, είπαμε ότι υπάρχει μια στιγμή όπου η αναλογία πρωτονίων και νετρονίων παραμένει σταθερή, γιατί τα νετρόνια σταματάνε να διασπώνται. Οι υπολογισμοί που κάνουν οι θεωρητικοί βγάζουν ότι αυτή η αναλογία θα πρέπει να είναι 0,2. Τι θα πει 0,2? Κάθε 10 πρωτόνια υπάρχουν 2 νετρόνια. Άρα, για να φτιάξω εγώ ένα μόνο άτομο ηλίου, θα πάρω 2 νετρόνια, 2 πρωτόνια και θα μου περισσέψουν και άλλα 8 πρωτόνια. Άρα αυτό το κλάσμα τι γίνεται? Πόσα βαριώνια έχει μέσα το ήλιο? 2 πρωτόνια, 2 νετρόνια, 4. Πόσα εγώ συνολικά πήρα? Είπαμε, κάθε 10 πρωτόνια έχω 2 νετρόνια. 10 πρωτόνια και 2 νετρόνια, 12. Άρα αυτό το κλάσμα γίνεται 4/12, δηλαδή 1/3. Άρα, αν πιστέψουμε αυτό το μοντέλο και δούμε ότι η φυσική αυτή που ξέρουμε εδώ ίσχυε και αρχικά στο σύμπαν, τότε αυτή η πυκνότητα του ηλίου προς τη συνολική μάζα του σύμπαντος δεν πρέπει να είναι παραπάνω από 1/3. Οι μετρήσεις που έχουμε κάνει την έχουν βγάλει γύρω στο 24%. Άρα το μοντέλο μας είναι μέσα σε αυτά που πρέπει, μπορούμε να το πιστέψουμε. Αν εμείς πέραμε μετρήσεις και βρίσκαμε ότι το ήλιο είναι το 50% του σύμπαντος, προφανώς αυτό το μοντέλο δεν ισχύει, γιατί αυτό το μοντέλο μας λέει ότι τα νετρόνια που υπήρχαν ήταν πολύ λιγότερα και δεν φτάνουν για να φτιάξει τόσο πολύ ήλιο. Άρα λοιπόν αυτό είναι ένα πρώτο τεστ, είπαμε η επιβεβαίωση της θεωρίας.
Τώρα, το πρώτο στοιχείο που δημιουργείται αρχικά, ίσως είναι και το πιο απλό, είναι το υδρογόνο, αλλά όχι το απλό υδρογόνο, το ένα πρωτόνιο, γιατί είπαμε πρωτόνια υπήρχαν παντού. Με αυτή την έννοια υδρογόνα υπήρχαν παντού. Αλλά το δευτέριο, δηλαδή ένα νετρόνιο και ένα πρωτόνιο. Αυτό δημιουργείται από μια σειρά αντιδράσεων που δεν με νοιάζει να τις δείτε. Το πιο σημαντικό σε αυτές είναι ότι γενικά δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει ένα νετρίνο. Άρα αυτή η αντίδραση δεν μας νοιάζει και τόσο η θερμοκρασία. Άρα μπορεί να ξεκινήσει αρκεί να μην υπάρχουν τέτοια φωτόνια έτσι ώστε να διαλύουν τους πυρήνες. Γιατί σκεφτείτε ότι μπορεί ένα νετρόνιο και ένα πρωτόνιο να έρθουν κοντά, να συνδεθούν. Αν όμως τα φωτόνια είναι τόσο πολλά και τόσο ενεργητικά, με τόσο μεγάλη ενέργεια, έτσι ώστε να έμενε αυτό λιγότερο, ας πούμε, ένα νανοσεκόντ και συνέχεια ένα πρωτόνιο, ένα φωτόνιο να το χτυπούσε και να το διέλυε, δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχει ουσιαστικά ποσότητα δευτερίου και γι' αυτό αυτή η σχέση είναι αμφίδρομη. Όταν λοιπόν τα φωτόνια έχουν τόσο λίγη ενέργεια ώστε να μην διαλύουν τους πυρήνες δευτερίου, ο χρόνος είχε φτάσει περίπου στα 200 σεκόντ. Άρα στα 200 σεκόντ άρχισαν να δημιουργούνται οι πυρήνες. Είχαμε δει όμως ότι ο χρόνος που η θερμοκρασία είναι τέτοια έτσι ώστε περίπου η ποσότητα των νετρονίων να είναι περίπου σταθερή ήταν το 1 σεκόντ. Από το 1 σεκόντ ως τα 200 σεκόντ πέρασε κάποιος χρόνος και τα νετρόνια μειώθηκαν ακόμη λίγο. Με μειωμένο αριθμό όπως είπαμε, αλλά μειώθηκαν ακόμη λίγο. Αυτό λοιπόν θέτει ακόμη έναν περιορισμό σε αυτό το κλάσμα που είδαμε πριν, αφού τα νετρόνια είναι ακόμη λιγότερα και το μέγιστο γίνεται 0,27. Εμείς που είπαμε μετρήσαμε 0,24, είμαστε ακόμα μέσα. Άρα το μοντέλο μας συνεχίζει να ισχύει. Τώρα από εκεί και πέρα το δευτέριο μπορούσε να δημιουργήσει και τα επόμενα στοιχεία. Για παράδειγμα, 2 δευτέρια θα μπορούσε να δώσει ένα ήλιο 3 και φωτόνιο, και νετρόνιο, συγγνώμη. Θα μπορούσε να δώσει ήλιο 4 κτλ. Και από εκεί και πέρα, όσο περισσότερα στοιχεία δημιουργείς, τόσο περισσότεροι συνδυασμοί υπάρχουν και μπορείς να φτάσεις και στα παραπάνω στοιχεία. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα, αυτή είναι η σκάλα ουσιαστικά του περιοδικού πίνακα που τη δείχνει ότι από το υδρογόνο πήγαμε στο δευτέριο, μετά πήγαμε στο ήλιο 3, ήλιο 4. Εδώ υπήρχε ένα κενό, καθώς δεν υπάρχει πυρήνας με 5 νουκλεόνια που είναι αρκετά σταθερός. Άρα αυτές οι αντιδράσεις γίναν γρήγορα. Εδώ είχαμε θέμα, καθυστέρησε, θα δούμε και το σχήμα αργότερα. Εδώ πάλι αυτή η αντίδραση γινόταν εύκολα. Ξανά δεν υπήρχε σταθερός πυρήνας, πάλι είχαμε δυσκολία, πάλι έπρεπε να περάσει χρόνος. Καταφέραμε και περάσαμε μικρότερες ποσότητες. Τελικά, τα στοιχεία ουσιαστικά που δημιουργήθηκαν στην αρχή του σύμπαντος ήταν αυτά εδώ. Όπως είχαμε σχολιάσει στην εξέλιξη των αστέρων, τα βαρύτερα στοιχεία, π.χ. ο σίδηρος, δημιουργούνται στην καρδιά των αστέρων. Και τα πιο βαριά και από το σίδηρο δημιουργούνται πλέον όταν οι αστέρες καταστραφούν. Αυτό εδώ που σας είπα, οι αντιδράσεις και αυτή εδώ η σκάλα, να τη δούμε και λίγο καλύτερα, βλέπετε ότι με 5 νουκλεόνια πυρήνας και με 8 δεν υπάρχει. Και θα δούμε ότι γι' αυτό και οι μεγαλύτερες ποσότητες των στοιχείων είναι αυτά εδώ στο σύμπαν. Λέμε όλοι οι μεγαλύτερες ποσότητες είναι υδρογόνο και ήλιο. Το λίθιο είναι σημαντικά λιγότερο, έπρεπε να επεπηδηθεί αυτό το εμπόδιο και το βερίλιο ακόμη λιγότερο. Και να πάμε και σε αυτό το σχήμα. Καταρχήν να δούμε αυτό που συζητούσαμε, ότι εδώ το ήλιο βλέπουμε ότι είναι περίπου στο 0,24. Πολύ μεγάλη ποσότητα. Σχετικά με όλα τα υπόλοιπα που δυσκολεύτηκαν να δημιουργηθούν ή δεν ήταν αρκετά σταθερά. Για παράδειγμα, εδώ πέρα βλέπετε ότι είμαστε σε κλίμακα 10 στην πλην τετάρτη. Εντάξει, το λίθιο είναι 10 στην πλην ενάτη. Τα κουτάκια που βλέπετε είναι ουσιαστικά οι περιοχές που παρατηρούμε και βλέπετε ότι λίγο ή πολύ ταυτίζονται και με τις θεωρητικές καμπύλες. Και τώρα να σχολιάσουμε και κάτι άλλο. Λέει ασυμμετρία στο σύμπαν. Και τι σημαίνει αυτό? Αν το καλοσκεφτείτε, δεν υπάρχει λόγος να είμαστε φτιαγμένοι από βαριόνια. Δηλαδή από την ύλη που ξέρουμε, πρωτόνια, νετρόνια κτλ. Γιατί
δεν θα μπορούσαν πολύ απλά να είμαστε φτιαγμένοι από αντιπρωτόνια και αντινετρόνια? Δεν έχετε ακούσει για την αντιύλη? Ναι. Γιατί δεν είμαστε λοιπόν φτιαγμένοι από αντιύλη? Δεν υπάρχει λόγος το σύμπαν να έχει επιλέξει το ένα σε σχέση με το άλλο. Παρ' όλα αυτά, αν κάνουμε μερικές μετρήσεις στο σύμπαν, θα δούμε ότι η πυκνότητα, η αριθμητική πυκνότητα των φωτονίων είναι πάρα πολύ μεγαλύτερη από την αριθμητική πυκνότητα των βαριονίων, που και αυτή με τη σειρά της είναι πάρα πολύ μεγαλύτερη από την αριθμητική πυκνότητα της αντιύλης. Αυτό μπορούμε να σκεφτούμε έναν απλό τρόπο να το εξηγήσουμε πώς έγινε στην αρχή. Αν πούμε για παράδειγμα ότι στο σύμπαν υπήρχε μια πάρα πολύ μικρή ασυμμετρία και σε 1 δισεκατομμύριο πρωτόνια υπήρχαν 1 δισεκατομμύριο πλην 2 αντιπρωτόνια, συγγνώμη. Όπως ξέρετε, η ύλη με την αντιύλη ενώνεται, διαλύεται και παράγει φωτόνια υψηλής ενέργειας. Άρα λοιπόν, αν ήταν έτσι τα πράγματα στην αρχή, τότε από το 1 δισεκατομμύριο βαριόνια θα πέρυσσευαν μόνο 2 πρωτόνια, δεν θα έμενε και πολύ αντιύλη, ενώ θα είχαμε μια τεράστια ποσότητα, 1 δισεκατομμύριο πλην 2 φωτόνια. Άρα, αν πάρουμε αυτή τη λογική, μπορούμε να σκεφτούμε γιατί έχει προκύψει αυτή η τόσο μεγάλη αριθμητική πυκνότητα στα στοιχεία του σύμπαντος. Παρ' όλα αυτά, δεν υπάρχει κανένας λόγος η αντιύλη να είναι περισσότερη, η αντιύλη να είναι λιγότερη από την ύλη. Και αυτή η ασυμμετρία που υπήρχε στην αρχή, παρόλο που μας βολεύει για να εξηγήσουμε αυτά που βλέπουμε σήμερα, δεν μπορούμε να την εξηγήσουμε με βάση κάποιο φυσικό μηχανισμό. Παρ' όλα αυτά μας συμφέρει, γιατί σκεφτείτε αν ήταν τα πρωτόνια ίσα με τα αντιπρωτόνια, τότε όλα γύρω μας θα ήταν φωτόνια και εμείς δεν θα υπήρχαμε καν. Εκτός και αν υπήρχαμε σαν ολογράμματα, σαν οντότητες από φωτόνια. Τώρα, κάτι άλλο που είχε υποσχεθεί ο Ορφέας ότι θα πούμε σήμερα είναι ο πληθωρισμός. Ο πληθωρισμός είναι ένα μοντέλο το οποίο προτάθηκε νομίζω γύρω στο 70 με 80 και θέλησε να λύσει ένα σωρό προβλήματα τα οποία αντιμετώπιζαν οι επιστήμονες. Για να δούμε ποια είναι αυτά. Λοιπόν, καταρχήν έχουμε το πρόβλημα της καμπυλότητας. Λέει ότι το σύμπαν είναι επίπεδο και για να είναι επίπεδο τώρα θα έπρεπε να είναι ακόμη πιο επίπεδο στο παρελθόν. Θα δούμε αναλυτικά τι σημαίνει αυτό. Πώς ξέρουμε ότι το σύμπαν είναι επίπεδο τώρα? Έχουμε κάνει μετρήσεις με όση ακρίβεια έχουμε αυτής της κρίσιμης πυκνότητας, της πυκνότητας του σύμπαντος και έχουμε δει ότι είναι πολύ κοντά σε αυτή την κρίσιμη πυκνότητα. Επομένως, συμπεραίνουμε ότι το κάπου είναι περίπου ίσο με 0, άρα το σύμπαν είναι επίπεδο. Το δεύτερο πρόβλημα είναι το πρόβλημα του ορίζοντα που είχε αναφέρει και ο Ορφέας την προηγούμενη φορά. Το σύμπαν λέει είναι ομογενές και ισότροπο. Και αν συμβαίνει αυτό τώρα, θα έπρεπε και αυτό να συμβαίνει σε μεγαλύτερο βαθμό και στο παρελθόν. Πώς γίνεται αυτό? Αυτό έχει να κάνει με αυτό που συζήτησε ο Ορφέας, πώς κατάφεραν τα φωτόνια να συνενθούν το ένα με το άλλο, τι θερμοκρασία πρέπει να έχει το καθένα, τι ενέργεια πρέπει να έχει το καθένα, για να βλέπουμε τα πάντα γύρω μας, την μικροκυματική κοσμική ακτινοβολία, να είναι ομογενής και ισότροπη. Και υπάρχει και το πρόβλημα των μαγνητικών μονοπόλων, δηλαδή γιατί δεν υπάρχουν. Πολλές θεωρίες από αυτές που θέλουν να ξεχωρίσουν τις 4 δυνάμεις και θεωρούν ότι όλα ήταν μία δύναμη που σιγά σιγά άρχισε να χωρίζεται σε άλλες, προβλέπουν αυτά τα μαγνητικά μονόπολα. Και εξάλλου, για όποιον έχει δει λίγο, έχει μελετήσει λίγο τον ηλεκτρομαγνητισμό, τι πιο ωραίο, εκτός από φορτία, να έχει και μαγνητικά φορτία, οι εξώσεις του Maxwell να γίνονται πλήρως συμμετρικές και γενικά αυτό θα ικανοποιούσε και το αίσθημα του ανθρώπου να τα έχει όλα συμμετρικά. Παρ' όλα αυτά είπαμε ότι δεν είναι μόνο το τι θέλουμε εμείς, είναι ότι πολλά μοντέλα της φύσης το προβλέπουν αυτό. Για να δούμε τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Εδώ θα δούμε λίγο τι γίνεται με το πρόβλημα της καμπυλότητας. Λοιπόν, ένα νανοσεκόντ αμέσως μετά το Big Bang, έστω ότι έχουμε αυτά τα τρία νούμερα, δεν σε μας νοιάζει τι νούμερα είναι πάντως τεράστια. 3, 6, 9, 12, 15, 18,
21-24 ψηφία. Εντάξει, είναι τεράστια. Τα πράσινα, το πράσινο νούμερο αντιστοιχεί στην πράσινη καμπύλη, το μαύρο στη μαύρη καμπύλη, το κόκκινο στην κόκκινη καμπύλη. Αν παρατηρήσετε, αυτά τα νούμερα, δηλαδή η πυκνότητα του σύμπαντος 1 νανοσεκόντ μετά την αρχή του, διαφέρουν μόνο στο τελευταίο ψηφίο. Δηλαδή στο ένα ψηφίο, στα πόσα είπα, στα 24. Άρα, μια τόσο μικρή διαταραχή, βλέπετε ότι έχει σημαντικές αλλαγές στο μέλλον του σύμπαντος. Η πράσινη καμπύλη είναι αυτό που είδαμε πριν, ότι αντιστοιχεί στο συνεχώς διαστελόμενο σύμπαν, στο ανοιχτό σύμπαν. Η μαύρη αντιστοιχεί στο επίπεδο σύμπαν, αυτό που παρατηρούμε και τώρα. Ενώ η κόκκινη στο σύμπαν το κλειστό, αυτό που θα διασταλεί και στη συνέχεια θα συσταλεί. Άρα βλέπετε ότι μια τόσο μικρή διαφοροποίηση δημιουργεί στο παρόν τεράστιες διαφορές. Γι' αυτό και είπαμε ότι παρόλο που το σύμπαν είναι επίπεδο τώρα, θα έπρεπε στο παρελθόν να είναι ακόμη πιο επίπεδο και ακόμη πιο πολύ ακριβές στην επιλογή των αρχικών συνθηκών. Και αυτό μας φαίνεται κάπως περίεργο, γιατί είναι, λες και το σύμπαν έχει τη δική του βούληση και έχει επιλέξει να κάνει τον εαυτό του επίπεδο. Κάτι που δεν μας αρέσει. Τώρα, αυτή είναι η εξίσωση Φρίντμαν γραμμένη με έναν άλλο τρόπο. Έχουμε βάλει το μέγα στην πυκνότητα προς την κυρίσιμη πυκνότητα. Δεν μας μοιάζει πολύ αυτό. Εμάς μας μοιάζει αυτό εδώ το κομμάτι. Αυτό το κομμάτι καθορίζει το πόσο επίπεδο θα είναι το σύμπαν. Είπαμε, αν αυτό είναι ίσο με την κρίσιμη πυκνότητα, τότε έχουμε επίπεδο σύμπαν. Άρα αυτό μηδενίζεται. Αν αυτό είναι μεγαλύτερο ή μικρότερο, έχουμε αντίστοιχα τις άλλες περιπτώσεις. Άρα, είπαμε το σύμπαν είναι επίπεδο, άρα αυτό σήμερα είναι πολύ κοντά στο 1. Αυτό είναι πολύ κοντά στο 1, άρα αυτό πολύ κοντά στο 0. Για να δούμε αυτό το πολύ κοντά τι σημαίνει τώρα και τι θα σήμαινε στο παρελθόν. Αν αυτό για παράδειγμα πούμε ότι αυτή η διαφορά ήταν στο τρίτο δεκαδικό, δηλαδή αυτή η διαφορά ήταν μικρότερη ίση από 10 σε πλην τρίτη, το οποίο δεν είναι κάτι τραγικό, είναι μια καλή ακρίβεια, τότε τη στιγμή της νουκλεοσύνθεσης, στα 200 δευτερόλεπτα του σύμπαντος, αυτή η διαφορά θα πρέπει να είναι μικρότερη από 10 στη 14η ή στην πλην 14η. Και αν θέλαμε να πάμε και στον ελάχιστο χρόνο με τον οποίο μπορούμε να ασχοληθούμε και δεν έχουν καταρρεύσει οι νόμοι της φυσικής, τότε αυτός εδώ αριθμός θα έπρεπε να είναι μικρότερος από 10 στην πλην 60η. Σκεφτείτε τώρα ότι έχεις έναν αριθμό 60 ψηφία και του αλλάζει μόνο το τελευταίο. Το 1 ή το 2 που θα βάλεις μπορεί να αλλάξει το μέλλον του σύμπαντος καθοριστικά. Άρα είναι δυνατόν να έχει τόσο μεγάλη ακρίβεια στις αρχικές του συνθήκες στο σύμπαν για να είναι σήμερα επίπεδο. Κάποιος άλλος μηχανισμός λογικά έχει μπει στο παιχνίδι έτσι ώστε να δημιουργήσει τις κατάλληλες συνθήκες. Τώρα, το πρόβλημα του ορίζοντα μπορούμε να το περάσουμε λίγο πιο γρήγορα. Αν ήσασταν και στο προηγούμενο μάθημα, το είχε αναφερθεί και ο Ορφέας. Είχαμε πει ότι τα φωτόνια ουσιαστικά αντιδιαμετρικά απέχουν μια απόσταση η οποία είναι περίπου 0,9 της ακτίνας του σύμπαντος που μπορούμε να πούμε. Άρα, δύο διαμετρικά σημεία απέχουν 0,98, αυτό βγαίνει αν κάνουμε τους ακριβείς υπολογισμούς, συν 0,98, περίπου 2 φορές την ακτίνα του σύμπαντος. Άρα δύο σημεία δεν θα τους έφτανε όλος ο χρόνος του σύμπαντος για να καταφέρουν να επικοινωνήσουν. Λογικό. Άρα πώς το καλό έχουν καταφέρει αυτό το σημείο με αυτό το σημείο, αφού απέχει τόσο μεγάλη απόσταση, τόσο μεγάλη που ακόμη και αν θέλεις με την ταχύτητα του φωτός δεν μπορείς να την καλύψει στην ηλικία του σύμπαντος, και έχουν συνεννοηθεί να μας δώσουν ένα τόσο ομοιόμορφο γράφημα. Γιατί εδώ μπορεί να βλέπετε διάφορα χρώματα, αλλά οι αποκλίσεις είναι ελάχιστες. Και αν κάνουμε πιο αναλυτικά τους υπολογισμούς, θα δούμε ότι όταν για τελευταία φορά κατάφεραν να επικοινωνήσουν αυτά τα γειτονικά φωτόνια της κοσμικής ακτινοβολίας, το σύμπαν είχε ουσιαστικά, αυτό που βλέπαμε, είχε ουσιαστικά διαστάσεις 13 MPa, ενώ η απόσταση που θα μπορούσαν να επικοινωνήσουν αυτά ήταν 0,4 MPa. Αν κάνουμε την πράξη και δούμε τη γωνία του ουρανού, η οποία θα έπρεπε
να έχει την ίδια θερμοκρασία, δηλαδή που μπορούσαν να επικοινωνήσουν αυτά τα φωτόνια, αυτή είναι μόνο δύο μοίρες. Δύο μοίρες σε όλο τον ουρανό. Ο ουρανός, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να χωριστεί σε τετραγωνάκια, με στερεά σε 20.000 τέτοια τετραγωνάκια με στερεά αγωνία δύο μοιρών. Τι θα πει αυτό? Ότι αν είχες δύο τέτοια τετραγωνάκια θα πεις εντάξει. 2 στα 20.000 θα μπορούσαν να έχουν την ίδια θερμοκρασία. Αλλά και τα 20.000 να έχουν την ίδια θερμοκρασία ενώ δεν μπορούσαν να επικοινωνήσουν. Επειδή πολλά κομμάτια από αυτές τις παρουσιάσεις για να γίνουν, είχα διαβάσει ένα βιβλίο που λέγεται Introduction to Cosmology και είχε ένα παράδειγμα το οποίο μου άρεσε αρκετά σχετικά με αυτό εδώ το ζήτημα. Έλεγε, λέει, είσαι ένα σημαντικό πρόσωπο και κάνεις ένα μεγάλο δείπνο, οπότε έχεις τα γενέθλιά σου και καλείς όλους τους φίλους σου, διάφορους επισήμους. Όπως και να έχει, ο συνολικός αριθμός, έχει την τεράστια την έπαυλη, ο συνολικός αριθμός που θα καλέσεις τυχαίνει και είναι 20.000, όσα τα κουτάκια δύο μοιρών στον ουρανό. Καλείς λοιπόν 20.000 άτομα και έρχεται ο πρώτος, σου φέρνει δώρο, για παράδειγμα, μια συγκεκριμένη μπλούζα. Έρχεται ο δεύτερος, σου φέρνει και αυτός την ίδια μπλούζα. Λες εντάξει, μπορεί να πήγαινα στο ίδιο μαγαζί, ξέρουν τα γούστα μου έτυχε και μου πήραν την ίδια μπλούζα. Όλα τα δίνεις, τα αφήνεις στην τύχη. Έρχεται ο τρίτος, σου φέρνει την ίδια μπλούζα. Ο τέταρτος, ο πέμπτος. Τελικά 20.000 άτομα σου έχουν φέρει την ίδια μπλούζα. Η μόνη διαφορά είναι στο νούμερο. Οπότε, τι σκέφτεσαι εκεί πέρα? Είναι τύχη ή απλώς και τα 20.000 άτομα σκέφτηκαν να σου κάνουν μια φάρσα, πήραν τηλέφωνο ένας τον άλλον και σου είπανε φέρ' του και εσύ αυτή την μπλούζα, το νούμερο διάλεξε το μόνο σου. Άρα, κάτι παρόμοιο σημαίνει και με τον ουρανό. Δεν μπορούμε να πιστέψουμε ότι 20.000 διαφορετικά κουτάκια στον ουρανό εντελώς τυχαία έχουν σχεδόν την ίδια θερμοκρασία. Άρα έπρεπε να γίνει κάτι παρόμοιο, μάλλον το ένα φωτόνιο είπε στο άλλο, να έχεις τόσους βαθμούς Κέλβιν εκείνη τη χρονική στιγμή. Για να πάρουμε αυτή την εικόνα τώρα. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, εδώ υπάρχει ένα θέμα, το οποίο και αυτό πρέπει να λυθεί. Πώς κατάφεραν όλα αυτά τα φωτόνια, παρόλο που απέχουν τεράστιες αποστάσεις, να επικοινωνήσουν το ένα με το άλλο. Και τέλος, τα μαγνητικά μονόπολα. Αυτό δεν μπορούσε να εξηγηθεί με την κβαντομηχανική. Πώς δηλαδή? Ενώ επειδή υπάρχει μεταξύ δύο σωματιδίων μπορεί να υπάρχει μια... Μεταξύ δύο. Ναι. Μεταξύ δύο. Μεταξύ όλων αυτών των δισεκατομμυρίων. Ναι, αν είχαν έρθει ξέρω εγώ από το ίδιο σημείο δεν θα μπορούσαν να ήταν όλα μαζί στην Όχι, τώρα είναι... Τότε άμα ήταν όλα, γιατί να μην ήταν κι εγώ με σένα. Okay. Το όλα είναι... Είπαμε, δεν μπορούμε να το πούμε ότι είναι σύμπτωση. Τώρα, αυτές εδώ είναι οι θεωρίες που είπα πιο πριν, ότι θεωρούν ότι όλες οι δυνάμεις ήταν ουσιαστικά μία δύναμη και σιγά σιγά ξανασπάνε σε συνιστώσεις. Εδώ η πρώτη, ας πούμε, το πρώτο σπάσιμο ήταν της ηλεκτρομαγνητικής και της ασθενούς αλληλεπίδρασης, το οποίο ήταν μία δύναμη και ξαφνικά διασπάστηκε. Αυτό υπάρχει και το κατάλληλο μοντέλο, το οποίο έχει ενοποιήσει αυτές τις δύο δυνάμεις. Αυτό εδώ είναι καλά θεμελιωμένο. Από εδώ και πέρα αρχίζουν τα λίγο πιο δύσκολα πράγματα, όταν πάμε να ενοποιήσουμε την ισχυρή πυρηνική με την ηλεκτροασθενή, όπως λέμε. Εκεί αρχίζουν και δημιουργούνται τα πράγματα και πιο πολύ ακόμη περισσότερο όταν φτάσουμε στην βαρτική δύναμη, που όχι μόνο δεν μπορούμε να την ενοποιήσουμε με τις υπόλοιπες, αλλά δεν μπορούμε καν να τη φέρουμε σε μια μορφή που να συμβιβάζεται με τις υπόλοιπες. Με αυτό που λέμε με βαριτόνι κτλ. Δεν μπορούμε να βρούμε το κατάλληλο μοντέλο για να την περιγράψουμε. Όπως και να έχει, αν ισχύει αυτό το μοντέλο, που είναι ωραίο και έχουμε κάποια στοιχεία γι' αυτό, σε κάθε σπάσιμο δύναμης θα πρέπει να έχουμε αυτό, όπως λέγονται, τοπολογικές ατέλειες. Αυτό μπορούμε να το σκεφτούμε με το απλό παράδειγμα του νερού που παγώνει. Είναι κάτι παρόμοιο. Αν έχει νερό, το νερό είναι υγρό και έχει τα μόρια να περιστρέφονται με τυχαίο τρόπο. Άρα όλα είναι συμμετρικά. Αν όμως το βάλει ξαφνικά στην κατάψυξη και αυτό παγώσει, πολύ πιθανόν αυτή η τυχαιότητα σταματάει εκείνη τη στιγμή και πολύ πιθανόν να έχει κάποιες ατέλειες. Τι θα πει, στην άκρη στο παγάκι να υπάρχει
ένα εξόγκωμα. Αυτά είναι τοπολογικές ατέλειες όπως λέγονται, οι οποίες συνοδεύουν κάθε φορά μετάβαση από μια φάση σε μια άλλη. Είπαμε το απλό παράδειγμα από νερό σε πάγο, ενώ σε πιο μεγάλες κλίμακες, όταν έχουμε σπάσιμο δυνάμεων, τότε αυτές οι τοπολογικές ατέλειες, όπως προβλέπουν αυτές οι θεωρίες, μεταφράζονται σε μαγνητικά μονόπολα. Τώρα, κάποια μαγνητικά μονόπολα θα μπορούσε να είναι κάπως έτσι. Ένα σωματίδιο που είναι βόρειος πόλος μαγνητικός και ένα άλλο το οποίο να είναι νότιος πόλος. Αν όμως εμείς πάρουμε ένα μαγνήτη και το σπάσουμε στα δύο, δεν θα καταφέρουμε ο ένας πόλος, το ένα κομμάτι να μείνει θετικός πόλος, βόρειος πόλος και το άλλο νότιος πόλος, αλλά αντίθετα θα δημιουργηθούν δύο νέοι μαγνήτες. Άρα δεν μπορούμε να βρούμε αυτά τα μαγνητικά μονόπολα ούτε κοντά μας, αλλά και από μετρήσεις που έχουν γίνει στο σύμπαν δεν μπορούμε να τις βρούμε. Όχι ούτε μέσω της ηλεκτρομαγνητικής τους αλληλεπίδρασης, αλλά ούτε και μέσω της βαρυτικής τους αλληλεπίδρασης. Και γιατί η βαρυτική αλληλεπίδραση θα μπορούσε να είναι σημαντική? Γιατί υπολογίζεται ότι ένα μαγνητικό μονόπολο θα είχε 10 στη 16η μάσας πρωτονίου. Δηλαδή θα ήταν 1 με 16 μηδενικά φορές πιο βαρύ από ένα πρωτόνιο. Εντάξει, ένα πρωτόνιο να λες δεν είναι και τόσο βαρύ, σκέψου όμως να έχεις πολλά τέτοια. Αν και αυτά ορίστε. Γιατί πρέπει να είναι τόσο βαρύ ένα μαγνητικό μονόπολο? Γιατί έτσι βγαίνει από τη θεωρία. Σύμφωνα με το μοντέλο της φυσικής που υπάρχει, τόση θα πρέπει να είναι η μάζα του. Εξάλλου, όχι όλο. Εξάλλου, ίσως αν ήταν και πιο ελαφρύ, ίσως θα μπορούσε να το έχει δημιουργήσει ήδη με τους επιταχυντές που έχουμε. Άρα και αυτό θέτει ένα όριο στο πόσο βαρύ μπορεί να είναι ή δεν μπορεί να είναι. Πάντως, όπως και να έχει, οι θεωρίες προβλέπουν ότι θα πρέπει να είναι τόσο βαριά. Και αν συμπεριλάβεις και τη μάζα των μαγνητικών μονοπόλων στους υπολογισμούς για την εξέλιξη του σύμπαντος, βγάζεις ότι το σύμπαν θα έπρεπε ήδη να έχει καταστραφεί αν υπήρχαν αυτά τα μαγνητικά μονόπολα. Άρα λοιπόν έχουμε σημαντικό θέμα, γιατί ενώ προβλέπονται δεν τα βλέπουμε πουθενά γύρω μας. Τώρα, τη λύση ήρθαν να τη δώσουν αυτοί εδώ οι τρεις, Γκουτς, Σταρομπίνσκι και Λίντε, που θεώρησαν το εξής. Λέει πώς θα λύσουμε αυτά τα τρία προβλήματα μόνο μιας. Θα βάλουμε το σύμπαν να διαστέλλεται αρχικά εκθετικά. Δηλαδή η σταθερά αυτή του Hubble να είναι 10 στην 107 φορές μεγαλύτερη από αυτή που είναι τώρα. Σκεφτείτε δηλαδή πόσο γρήγορα θα έπρεπε να διαστέλλεται το σύμπαν. Λέει, θα κάνουμε αυτό το κολπάκι και αυτό θα μας λύσει με μια στα προβλήματα. Τώρα, ο ακριβής φυσικός μηχανισμός. Λοιπόν, για να δούμε πώς γίνεται αυτό. Ουσιαστικά, εδώ είπαμε ότι αυτός εδώ παράγοντας, σας είπα στην αρχή, ότι δείχνει την ακτίνα του σύμπαντος, ενώ εδώ έχουμε τον χρόνο. Και προσέξτε ότι έχουμε λογαρίθμους. Άρα αυτή εδώ η ευθεία σημαίνει για την ακρίβεια εκθετικό. Δείτε εδώ πέρα ότι σε ένα τόσο μικρό χρόνο, που αυτός πόσο να είναι, να είναι 10 στην πλην 30 κάτι, 10 στην πλην 36, σε τόσο μικρό χρόνο, το σύμπαν από 10 στην 70 πήγε 10 στην 30. Άρα άλλαξε τις διαστάσεις του κατά 10 στις 40 φορές. Σε ένα τόσο μικρό χρονικό διάστημα, που δεν προλαβαίνετε καν να το μετρήσετε. Αυτό είναι το μοντέλο του πληθωρισμού. Αυτή είναι η εκθετική διαστολή και γι' αυτό απαιτούσε τόσο μεγάλα μεγέθη. Και όπως βλέπετε, μετά υπάρχει η στάνταρ διαστολή, η οποία βλέπετε ότι η κλίση της, άρα και ο ρυθμός με τον οποίο γίνεται, είναι σημαντικά μικρότερη. Για να δούμε και πώς γίνεται αυτό με ένα βιντεάκι. Εδώ πέρα είναι ο πληθωρισμός. Βλέπετε πόσο γρήγορα αυξάνεται η ακτίνα του σύμπαντος, σχεδόν κατακόρυφα σηκώνεται. Ενώ πλέον κάπου εδώ, που μπαίνει το σύμπαν στην φυσιολογική διαστολή του, δεν συστέλλεται, φαίνεται σχεδόν σαν να μένει το ίδιο. Γιατί, για να δείξεις ότι σε 10 στην πλην 36 σεκόντ
αυξήθηκε τόσο πολύ, μετά εδώ πέρα η διαστολή, η πολύ μικρή, δεν θα φαίνεται καν. Και τι είναι να γίνει ευθεία ουσιαστικά. Και μετά από ένα σημείο αρχίζει να επιταχύνεται πάλι Ναι. η διαστολή. Το σημαντικό εδώ είναι η αρχή. Τώρα το επόμενο γράφημα ήταν λίγο πολύ για να δείτε ότι δεν έχει καμία σύγκριση μία διαστολή με την άλλη. Η μία ήταν σχεδόν κατακόρυφη, ενώ η άλλη σε αυτή την κλίμακα χρόνου σχεδόν δεν φαίνεται. Και από εκεί και πέρα έχουμε πάρει και αυτό εδώ, το οποίο είναι ο χάρτης της μικροκυματικής κοσμικής ακτινοβολίας, που θα εξηγήσουμε σε λίγο γιατί τον παίρνουμε να είναι τόσο ομοιόμορφη. Λοιπόν, τώρα ο φυσικός μηχανισμός που κρύβεται πίσω από τον πληθωρισμό δεν είναι ακόμη αρκετά καλά ξεκαθαρισμένος, αλλά ένα απλό μοντέλο το οποίο θα μπορούσαμε να παρουσιάσουμε είναι το εξής. Αν πούμε ότι στο σύμπαν υπάρχει ένα δυναμικό, όπως έχουμε το ηλεκτρικό δυναμικό, το βαρυτικό δυναμικό, αν πούμε ότι σε όλο το χώρο υπάρχει ένα δυναμικό, το οποίο όταν ξεκίνησε το σύμπαν βρισκόταν σε μια συγκεκριμένη τιμή και σιγά σιγά έπεφτε, τότε, ενώ εδώ φαίνεται σαν να βρίσκεται σε ισορροπία, άρα το σύμπαν να είναι καλά έτσι όπως είναι, τελικά αν υπάρχει μια πολύ μικρή διαταραχή, αυτό θα αρχίσει να μειώνεται και θα υπάρχει απελευθέρωση ενέργειας. Πόσο όταν αφήνουμε ένα σώμα να πέσει, απελευθερώνεται ουσιαστικά η δυναμική ενέργεια του βαρυτικού πεδίου και γίνεται κινητική. Κάτι παρόμοιο συνέβη σε όλο το σύμπαν. Αν λοιπόν υπάρχει ένα πεδίο κατάλληλο, με κατάλληλη κλίση και κατάλληλο βάθος πηγαδιού, έτσι ώστε στην αρχή του σύμπαντος να απελευθέρωσε αυτή την ενέργειά του, τότε σε αυτό εδώ το κομμάτι έχουμε αυτό που λέμε πληθωρισμό, ενώ όταν φτάσει τελικά στο ελάχιστο έχουμε την απελευθέρωση ενέργειας και την δημιουργία μεγάλης ύλης, γιατί όλη αυτή η ενέργεια που απελευθερώθηκε αποδόθηκε στη συνέχεια στο σύμπαν. Άρα, σύμφωνα με αυτό το μοντέλο, αυτό εδώ το δυναμικό μας έδωσε και τον πληθωρισμό, αλλά μας έδωσε και ένα μεγάλο κομμάτι ενέργειας, το οποίο χρησιμοποιήθηκε για τη δημιουργία ύλης. Λοιπόν, ο πληθωρισμός, λέει, τον βάλαμε περίπου όταν έγινε αυτό το σπάσιμο της βαρυτικής δύναμης με την ισχυρή, την ασθενή και την ηλεκτρομαγνητική. Και αυτό έγινε όχι στη 10 πλην 36 όπως είπα, αλλά στην πλην 34. Το διάστημά του ήταν περίπου 10 στην πλην 36 και η διαστολή του σύμπαντος, λέει, έγινε το ε στην 60, δηλαδή 10 στην 26 φορές μεγαλύτερο. Και είναι ακριβώς αυτό το γράφημα που είπαμε και αυτό που είπες, ότι εδώ πέρα είναι σχεδόν κατακόρυφη η διαστολή. Εδώ σχεδόν δεν το βλέπουμε με την ίδια κλίμακα το πόσο διαστέλλεται και εδώ πέρα αρχίζει σιγά σιγά λίγο να επιταχύνεται. Τώρα, να δούμε λίγο πώς εξηγείται το θέμα της καμπυλότητας. Με εικόνες μπορούμε να πάρουμε ότι αν είχαμε μια σφαίρα και η καμπυλότητα μπορεί να διέφερε αρκετά από το 1, από το επίπεδο, γιατί εξάλλου έχουμε μια σφαίρα, βλέπετε εδώ πέρα θα νιώθουμε την καμπυλότητα. Αν αυτή ξαφνικά την κάνουμε να διασταλεί πολλές φορές, εδώ πέρα η καμπυλότητα μειώνεται και όταν φτάσουμε πλέον εδώ η καμπυλότητα είναι ακόμη μικρότερη. Είναι αυτό το αντίστοιχο που έχουμε και πάνω στη Γη, που είμαστε τόσο μικροί που ουσιαστικά δεν μπορούμε να ανιχνεύσουμε ότι αυτή είναι σφαίρα. Κάτι παρόμοιο συνέβη με το σύμπαν. Αν κάνουμε τους υπολογισμούς, θα δούμε ότι αυτή εδώ η ποσότητα που είπαμε μαζί, πόσο καμπύλιο είναι το σύμπαν, κατά την περίοδο του πληθωρισμού ήταν στην πλην 2 φορές την κοσμολογική σταθερά του πληθωρισμού, που είπαμε ήταν 10 στην 107 φορές μεγαλύτερη από τη σημερινή, επί τον χρόνο. Ακόμη και αν αυτό το ποσό ήταν περίπου ίσο με 1 στην αρχή του σύμπαντος, που περίπου ίσο με 1 σημαίνει ότι είχαμε η σφαιρική, ότι είχαμε αυτό εδώ ήταν, λοιπόν, αυτό εδώ είναι το σημερινό, το οποίο, μια στιγμή, λοιπόν,
Αν υποθέσουμε ότι αρχικά είχαμε κάτι το οποίο είναι περίπου κοντά στο 1. Εμείς σήμερα το βρίσκουμε αυτό περίπου κοντά στο 0. Αν βάλουμε τον πληθωρισμό στο παιχνίδι και βάλουμε το χρόνο του πληθωρισμού επί τη σταθερά που είπαμε, θα δούμε ότι στην αρχή του σύμπαντος, από την αρχή του σύμπαντος μέχρι τώρα, αυτό έχει γίνει 10 στην πλην 52. Δηλαδή, ό,τι καμπυλότητα και να είχε το σύμπαν στην αρχή του, ο πληθωρισμός το αναγκάζει τώρα να είναι σχεδόν επίπεδο. Άρα ο πληθωρισμός μας λύνει τα χέρια και μας λέει κατευθείαν μη σε νοιάζει, το σύμπαν δεν κάθεσε να σκεφτεί πώς θέλει να είναι το μέλλον του, είσαι μια τυχαία καμπυλότητα και απλώς το πληθωρισμός το ανάγκασε να έρθει σήμερα και να γίνει επίπεδο. Αυτό εδώ βλέπετε με πόσο μεγάλη ακρίβεια σήμερα το σύμπαν μπορεί να είναι επίπεδο, ακόμη και αν στην αρχή έμοιαζε με σφαίρα. Και εδώ είναι και αυτό που είπαμε, επίπεδο και ακόμη πιο επίπεδο. Όπα. Τώρα, το πρόβλημα του ορίζοντα είναι το εξής. Αν στην αρχή υποθέσουμε ότι ένα φωτόνιο μπορούσε να επικοινωνήσει με τα υπόλοιπα σε μια τόσο μικρή ακτίνα, που όπως είπαμε ήταν 0,4 ΜΠa. Τότε, αν μπήκε στο παιχνίδι ο πληθωρισμός, ο χώρος άρχισε να διαστέλλεται πάρα πολύ γρήγορα. Επίσης ο χρόνος, για να ξέρουμε, δεν υπόκειται σε αυτό που λέμε ότι η ταχύτητά του είναι πάντα μικρότερη από την ταχύτητα του φωτός. Δεν είναι κάτι υλικό, δεν είναι ένα ηλεκτρόνιο το οποίο προσπαθούμε να το στείλουμε πιο γρήγορα από το φως. Ο χώρος δεν υπακούει σε αυτόν τον νόμο. Επομένως, σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα του πληθωρισμού, αυτές οι δύο ακτίνες, λόγω της διαστολής τους, ξεχύλωσαν τόσο πολύ που αυτό εδώ μεγάλωσε και έγινε σχεδόν το μισό σύμπαν. Επομένως, βλέπουμε ότι αυτό εδώ το μικρό που στην πραγματικότητα δεν θα μπορούσε να επικοινωνήσει με όλα αυτά τα μικρότερα, όταν έγινε ο πληθωρισμός, βλέπετε ότι έφτανε και μέχρι το κέντρο αυτών των κύκλων. Επομένως, μπορούσε να υπάρχει αλληλεπίδραση. Άρα, αυτή η εκθετική διαστολή, η πολύ γρήγορη διαστολή του χώρου, μπορεί ουσιαστικά να εξηγήσει γιατί τα φωτόνια κατάφεραν να επικοινωνήσουν όλα τα υπόλοιπα φωτόνια και τελικά να έχουν την ίδια περίπου ενέργεια και θερμοκρασία το σύμπαν. Και τα μαγνητικά μονόπολα, αν κοιτάξουμε αυτό εδώ, θα δούμε, επειδή η ακτίνα του σύμπαντος διαστελόταν εκθετικά με το A στην HI, δηλαδή την κοσμολογική σταθερά του πληθωρισμού επί το χρόνο, και επειδή η πυκνότητα είναι με το αντίστροφο στην τρίτη της ακτίνας, τότε αυτό εδώ θα πηγαίνει με 3 φορές τον εκθέτη της προηγούμενης ποσότητας. Επομένως, η αριθμητική πυκνότητα των μαγνητικών μονοπόλων θα πρέπει να μειώνεται πάρα πολύ γρήγορα με τον χρόνο. Αν αρχικά προβλεπόταν ότι θα πρέπει να υπάρχουν 10 στην 82 μαγνητικά μονόπολα ανά κυβικό μέτρο, τεράστιος αριθμός, φανταστείτε σε αυτό το δωμάτιο να υπάρχουν 10 στην 82 μαγνητικά μονόπολα και μάλιστα με τόσο μεγάλη μάζα όσο είπαμε. Τότε θα ήταν σίγουρο ότι θα πρέπει να τα ανιχνεύσουμε. Παρ' όλα αυτά, αν βάλουμε τον πληθωρισμό, τότε αυτή η ποσότητα μειώνεται σε 15 μαγνητικά μονόπολα ανά κυβικό πασέκ. Πλέον η ποσότητα μειώνεται πάρα πολύ. Αν θέλουμε να πάμε σε μονάδες USA, είναι, για να δείτε πόσο μικρός είναι ο αριθμός, 5 επί 10 στην πλην 49 μονόπολα ανά κυβικό μέτρο. Γιατί κάτσε και στην πλην τρίτη? Γιατί είναι πυκνότητα. Η πυκνότητα είναι πλην. Ναι. Είναι προς τα κάτω. Είναι στον παρονομαστή. Και αν πάμε και πέρα από την διαστολή του πληθωρισμού και πάμε και συμπεριλάβουμε και τη σημερινή διαστολή, τότε θα πρέπει να υπάρχουν 10 στην πλην 61 μονόπολα ανά κυβικό μέγα πασέκ. Δηλαδή ουσιαστικά τα μαγνητικά μονόπολα έχει μειωθεί τόσο πολύ η αριθμητική τους πυκνότητα που είναι λογικό να μην τα εντοπίσουμε. Αυτή η θεωρία βέβαια δεν επιβεβαιώνει ότι υπάρχουν ή δεν υπάρχουν τα μαγνητικά μονόπολα, αλλά μας εξηγεί και μας λύνει προς το παρόν τα χέρια γιατί δεν έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα να τα βρούμε. Δεν γίνεται να φτιάξουμε, ξέρω εγώ.
Δεν έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε. Αν είχαμε καταφέρει να φτιάξουμε, σημαίνει ότι υπάρχουν κιόλας. Ναι, γιατί κάπου το είχε πάρει το μάτι μου ότι είχαν φτιάξει, αλλά δεν ξέρω. Δεν νομίζω να έχουν φτιάξει ένα δικά μου. Το Big Bang όταν είχαν πάει Ανταρκτική για τα πειράματα. Ναι. Και να δούμε και κάτι άλλο που έκανε ο πληθωρισμός. Όπως πολύ πιθανόν να έχετε ακούσει, σύμφωνα με την αρχή της αβεβαιότητας του Heisenberg, υπάρχει μια δυνατότητα να δανειστούμε ενέργεια από τη φύση για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Και γενικά αυτό γίνεται συνεχώς, γύρω μας παντού τέλος πάντων, που μικρά ποσά ενέργειας δημιουργούνται για πολύ μικρό χρονικό διάστημα, πρέπει να πληρείται αυτή η σχέση. Δημιουργούνται δηλαδή ένα ζεύγος δύο σωματιδίων, ένα πρωτόνιο και ένα αντιπρωτόνιο, και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα αυτά ξανασυναντιούνται και, και δημιουργούν ένα φωτόνιο, άρα ενέργεια που είχαν χάνει. Τώρα, αυτά είπαμε υπάρχουν συνεχώς γύρω μας και υπήρχαν και στην αρχή του σύμπαντος. Τι συνέβη τώρα, αυτές οι τυχαίες μεταβολές είναι πολύ μικρές και δεν επηρεάζουν τον κόσμο γύρω μας. Αν όμως αυτές οι μεταβολές δημιουργήθηκαν κάποιες τη στιγμή του πληθωρισμού, τότε ένα μικρό σημείο το οποίο δανείστηκε ενέργεια για ελάχιστο χρόνο, ο πληθωρισμός έκανε αυτή την τυχαία διακύμανση στο χώρο, τη μεγάλωσε κατά πολύ. Σκεφτείτε ότι αν ήταν 10 στην πλήν 34 αυτό το σημείο του χώρου το οποίο είχε τη στιγμιαία διακύμανση, ο πληθωρισμός το έκανε να έχει πλέον διαστάσεις του μέτρου. Άρα αυτή τη διακύμανση δεν μπορούμε πλέον να την παραλείψουμε. Άρα ο πληθωρισμός βοηθάει και σε συνδυασμό με αυτό εδώ το φαινόμενο, βοηθάει στο να εξηγήσουμε γιατί υπήρχαν οι διακυμάνσεις στο αρχικό σύμπαν και πώς αυτές οι διακυμάνσεις δημιούργησαν τα πυκνώματα που δημιούργησαν τους γαλαξίες και στη συνέχεια δημιούργησαν τα αστέρια, τους πλανήτες και εμάς αντίστοιχα. Για να δούμε λοιπόν πώς γίνεται αυτό. Άρα, στην αρχή η μεταβολή της πυκνότητας ήταν της τάξεως του 10 στην πλην 6. Αργότερα η μεταβολή έφτασε το 10 στην Δευτέρα, ενώ πλέον σε ένα γαλαξία, ο γαλαξίας σε σχέση με τη γύρω του περιοχή έχει μεταβολή πυκνότητας της τάξης του 10 στην 6. Άρα, προς το καλό, από τόσο μικρές μεταβολές στην αρχή, καταφέραμε να έχουμε 12 τάξεις μεγέθους διαφορά και να πάρουμε τους γαλαξίες που βλέπουμε σήμερα γύρω μας. Λοιπόν, αν θέλαμε να κάνουμε ουσιαστικά μια ποσότητα για να βλέπουμε πόσο αραιό ή πόσο πυκνό είναι ένα σημείο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το κλάσμα, το οποίο είναι η πυκνότητα που μετράμε στο σημείο πλην τη μέση πυκνότητα δια την μέση πυκνότητα. Άρα ουσιαστικά αυτό θα είναι ένα κλάσμα, το οποίο αν έχουμε πύκνωμα, δηλαδή η πυκνότητα στο σημείο είναι μεγαλύτερη από τη μέση πυκνότητα, αυτό θα είναι κάτι θετικό. Άρα για δέλτα θετικό έχουμε πύκνωμα. Αντίστροφα, αν αυτό είναι μικρότερο από αυτό, τότε έχουμε αραίωμα. Και η ελάχιστη τιμή ποια είναι, αυτό εδώ να είναι 0, δηλαδή να μην υπάρχει τίποτα στο σημείο. Άρα για αραίωμα θα έχουμε τιμές του δέλτα από πλην 1 έως 0. Και αν θεωρήσουμε ένα ομογενές σύμπαν, τότε αυτές οι διακυμάνσεις με το χρόνο θα αναπτύσσονταν εκθετικά και αυτός εδώ ο χρόνος, ο οποίος ήταν ο χρόνος στον οποίο αυτές οι διακυμάνσεις ήταν πλέον σημαντικές, δεν ήταν από αυτόν εδώ τον τύπο. Ο οποίος βλέπετε ότι σχετίζεται από τη σταθερά της βαρύτητας, λογικό, επειδή αυτές οι διακυμάνσεις οφείλονται στην βαρυτική έλξη μεταξύ των σημείων, και τη μέση πυκνότητα. Και αυτό λογικό, η πυκνότητα θα πρέπει να παίζει κάποιο ρόλο. Για να δούμε και ένα βιντεάκι το πώς γίνεται αυτό. Αν ξεκινήσουμε από ένα τετράγωνο το οποίο είναι σχετικά τυχαία κατανεμμένο με ένα πύκνωμα στο κέντρο, βλέπετε ότι ενώ στην αρχή, να το ξαναβάλουμε, ενώ στην αρχή ξεκινάει πολύ αργά, δείτε και το χρόνο, ενώ στην αρχή ξεκινάει πολύ αργά,
όλο και επιταχύνεται, είναι αυτό που λέμε το εκθετικό, εκθετική αύξηση. Και στο τέλος γίνεται σε ένα σημείο. Κάτι παρόμοιο συνέβη και με τα πυκνώματα και τα αερώματα στο σύμπαν. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να σκεφτούμε και κάτι άλλο. Υπάρχει και η πίεση η οποία παίζει ρόλο. Και η πίεση πολλές φορές μπορεί να σταματήσει τα πυκνώματα από το να μεγαλώσουν. Και είναι λογικό αυτό, το βλέπουμε γύρω μας, γιατί εγώ καθώς κινούμαι, κάνω πυκνώματα και αερώματα στον αέρα. Αν ίσχυαν μόνο αυτά που λέγαμε πριν, τότε αυτό το μικρό πύκνωμα θα πρέπει να αυξάνεται εκθετικά και να καταρρεύσουν όλα μπροστά μου. Παρ' όλα αυτά δεν σημαίνει κάτι τέτοιο, γιατί παίζει και η πίεση ρόλο. Για να δούμε πώς γίνεται αυτό. Λοιπόν, όπως πριν δώσαμε μια χρονική κλίμακα για να πούμε το πόσο γρήγορα θα εξελιχθεί ένα πύκνωμα, έτσι δίνουμε και ένα παρόμοιο χρόνο για το πόσο γρήγορα θα μπορέσει η πίεση να διαδοθεί από σημείο σε σημείο και να έχουμε ουσιαστικά επικράτηση της πίεσης. Τώρα εδώ πέρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια ακτίνα, η οποία αυτή μας νοιάζει, σε πόσο μεγάλη ακτίνα θα γίνει αυτό το γεγονός, και αυτό εδώ λέω ότι είναι η ταχύτητα του ήχου. Γιατί είναι η ταχύτητα του ήχου? Αν είμαστε στον αέρα, ουσιαστικά ο ήχος τι είναι? Μεταβολή της πίεσης. Άρα η πίεση μεταδίδεται με την ταχύτητα του ήχου. Τώρα εδώ. Το όριο της απόστασης, λέει, που θα πρέπει να αναπτυχθεί ένα πύκνωμα για να καταρρεύσει, λέγεται μήκος Jeans. Αυτός είναι ένα ορισμός που έχουμε δώσει. Και πώς θα πάρουμε τη μαθηματική του έκφραση? Θα πρέπει ο χρόνος για να αναπτυχθεί η πίεση να είναι περίπου ίσως, οριακά, με τον χρόνο που χρειάζεται για να αναπτυχθεί ένα πύκνωμα. Είδαμε ότι αυτός εδώ δίνεται από την ακτίνα για την ταχύτητα του ήχου. Αυτό εδώ είδαμε πριν τον τύπο από τον οποίο δίνεται. Άρα το μήκος Jeans δίνεται με μια προσέγγιση από αυτόν εδώ τον τύπο. Άρα, αν το μήκος μέσα στο οποίο γίνεται αυτή η μεταβολή είναι μεγαλύτερο από το μήκος Jeans, το οποίο μπορούμε να το υπολογίσουμε, είδαμε ότι είναι όλα σταθερά, τότε θα έχουμε κατάρρευση. Αντίθετα, αν αυτό το μήκος στο οποίο γίνεται η μεταβολή είναι μικρότερο από το μήκος Jeans, τότε η κατάρρευση εξισορροπείται λόγω της πιέσεως. Και γιατί λοιπόν εγώ καθώς περπατάω δεν δημιουργώ καταστροφή στο πέρασμά μου? Γιατί για τον εντονοσφαιρικό αέρα, αν πάρουμε την προηγούμενη εξίσωση και υπολογίσουμε την τιμή, θα δούμε ότι το μήκος Jeans για τον αέρα είναι 10 χιλιόμετρα. Εγώ αντίθετα το πύκνωμα που δημιουργώ είναι της τάξης του 1 μέτρου. Είναι προφανώς πολύ μικρότερο, άρα και η πίεση καταφέρει να εξορροπήσει την... Όταν έκανες ένα τέτοιο πύκνωμα θα γινόταν... Τι? Κατάρρευση του... Ναι. Okay. Γιατί η πίεση δεν θα προλάβαινε να αντισταθμίσει την διάδοση του πυκνώματος. Καλή φάση. Εντάξει, δεν νομίζω να καταφέρει ποτέ. Θα δείξει. Λοιπόν, τώρα αυτό το μήκος Jeans μπορούμε να το... Μπορούμε να το μετατρέψουμε σε μάζα Jeans. Πώς? Αφόσον ξέρουμε την πυκνότητα και ξέρουμε ότι είναι περίπου σταθερή και χρησιμοποιήσουμε για όγκο και βάλουμε ακτίνα μιας σφαίρας το μήκος Jeans αυτό, τότε παίρνουμε τη μάζα Jeans. Και πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε αυτή? Μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για να δούμε σε ποια εποχή δημιουργήθηκε τι στο σύμπαν. Για παράδειγμα, όταν κυριαρχούσε η ακτινοβολία στο σύμπαν, η μάζα Jeans ήταν περίπου ίση με τη μάζα του ορίζοντα. Άρα λοιπόν χρειαζόταν μια διαταραχή τόσο μεγάλη όσο η μάζα του όλου του σύμπαντος για να δημιουργήσει ένα πύκνωμα. Άρα μέχρι τότε δεν είχαμε δημιουργία από τίποτα. Όταν άρχισε να κυριαρχεί η μάζα στο σύμπαν, αυτά που είπαμε ότι μειωνόταν η θερμοκρασία και τα φωτόνια γινόντουσαν όλο και λιγότερο ενεργητικά, τότε η μάζα Jeans άρχισε να μειώνεται και έγινε 10 36 μάζες ηλίου, η οποία είναι λίγο μεγαλύτερη από από ένα γαλαξιακό σμήνος. Επομένως και τότε το μόνο που θα μπορούσε να δημιουργηθεί είναι ίσως τα μεγαλύτερα γαλαξιακά σμήνη.
Η στιγμή που άρχισαν στην πραγματικότητα να δημιουργούνται όλα αυτά που βλέπουμε γύρω μας είναι η εποχή της επανασύνδεσης, όπου η μάζα Jeans ήταν 15η μάζα ηλίου, το οποίο αντιστοιχεί σε έναν νανογαλαξία. Άρα, ό,τι είναι μεγαλύτερο από αυτό μπορούσε να δημιουργηθεί, άρα είχαμε δημιουργία γαλαξιών, και τότε ήταν περίπου η περίοδος που αυτά τα πυκνώματα άρχισαν πλέον να γίνονται σημαντικά και να δημιουργούν τα πάντα γύρω μας. Για να δούμε πώς έγινε αυτό. Ενώ στην αρχή είπαμε ότι αυτά τα πυκνώματα δεν παίζαν σχεδόν κανένα ρόλο, οπότε δεν είχαμε μεγάλη μεταβολή στην πίεση. Αργότερα, όταν άρχισε να κυριαρχεί η μάζα, είδαμε ότι σιγά σιγά μπορούσαν να γίνουν τα πυκνώματα που δημιούργησαν τα γαλαξιακά σμήνη, ενώ αργότερα μπορούσαν να δημιουργηθούν και οι μικρότεροι γαλαξίες. Σε αυτή τη δημιουργία της μεγάλης, ας πούμε, δομής του σύμπαντος, βοήθησε σημαντικά η σκοτεινή ύλη. Και γιατί συνέβη αυτό? Γιατί η σκοτεινή ύλη ήταν πιο εύκολο, δεν αντισταθμιζόταν τόσο από την πίεση. Άρα με το που άρχισαν οι μεγάλες διακυμάνσεις, αυτή άρχισε να φεύγει γρήγορα, ενώ τα βαριόνια αλληλεπιδρούσαν περισσότερο μεταξύ τους, ήταν πιο δύσκολο να δημιουργήσουν αυτά τα πυκνώματα και σιγά σιγά ξεκινούσαν. Όταν πλέον περάσαμε στην εποχή που είπαμε, που επιτρέπονταν τα πυκνώματα που δημιουργούσαν τους γαλαξίες μας, τα βαριόνια ακολούθησαν τη σκοτεινή ύλη σε αυτά τα ανημάτια που είχε και στα πυκνώματα που είχε δημιουργήσει, και γι' αυτό λέμε πλέον ότι η σκοτεινή ύλη είναι αυτή που ουσιαστικά καθόρισε τη δομή του σύμπαντός μας. Αυτή ξεκίνησε να κάνει τα πυκνώματά της και τα βαριόνια απλώς ακολούθησαν. Και πώς συνέβη αυτό? Αν είχαμε ένα πύκνωμα το οποίο ήταν ελλειψοειδές, όχι απόλυτα σφαιρικό, τότε σιγά σιγά ο μικρότερος άξονας, επειδή η απόσταση είναι μικρότερη, εκεί πέρα η βαρτική έλξη θα ήταν μεγαλύτερη, άρα αυτό το ελλειψοειδές θα γινόταν ένας δίσκος. Μετά ο δεύτερος μικρότερος άξονας, και αυτό θα είχε μικρότερη απόσταση, η δύναμη θα το έκανε να συνθλιφθεί τα λεγόμενα νημάτια. Ενώ τελικά και ο μεγαλύτερος άξονας, και αυτός θα έπεφτε το ένα πάνω στο άλλο ουσιαστικά, και τελικά θα παίρναμε αυτό εδώ αντικείμενα με σφαιρική συμμετρία, όπως είναι τα σμήνη που βλέπουμε σήμερα. Και αυτό ακριβώς είναι που βλέπουμε. Αν πάρουμε αυτό είναι μια φωτογραφία, ας πούμε, σαν προσομοίωση με το πώς έχουν κατανεμηθεί γαλαξίες σε ένα σμήνος. Θα δούμε ότι το βασικό κομμάτι έχει πάρει μια σφαιρική συμμετρία, έχει φτάσει στο τελικό επίπεδο συμπύκνωση, ενώ αντίθετα τα εξωτερικά κομμάτια, που ίσως δημιουργήθηκαν αργότερα και δεν είχαν τόσο μεγάλο χρόνο, έχουν παραμείνει στο επίπεδο του νηματίου και σιγά σιγά συμπυκνώνονται. Τώρα, στα φαινόμενα που παίζει ρόλο και η ακτινοβολία, έχουμε το εξής φαινόμενο. Αν ο χρόνος που χρειάζεται για να κρυώσουν, για να μην είναι τόσο σημαντικά αυτά τα φαινόμενα ακτινοβολίας, είναι μεγαλύτερος από το χρόνο συμπύκνωσης, τότε αυτό που θα δημιουργεί θα είναι κάτι ενιαίο. Αντίθετα, αν αυτός ο χρόνος που χρειάζεται για να συμπυκνωθεί αυτό το σώμα είναι μεγαλύτερος από το χρόνο στον οποίο θα αρχίσει να αλληλεπιδράει η ακτινοβολία και να παίζει σημαντικό ρόλο, τότε αυτή η ακτινοβολία λόγω της πίεσής της τείνει να διαλύσει την ύλη και να την κάνει σε μικρότερα κομματάκια. Αυτό ακριβώς μπορούμε να δούμε και στο σύμπαν, όπου εδώ και πάνω είναι ουσιαστικά όλα τα αντικείμενα στο σύμπαν στα οποία η ακτινοβολία παίζει σημαντικό ρόλο, και είναι κυρίως οι γαλαξίες, εκεί έχουμε έντονη ακτινοβολία, ενώ αντίθετα τα σώματα τα αντικείμενα στα οποία ο χρόνος αυτός είναι μεγαλύτερος από το χρόνο που χρειάζεται για τη συμπύκνωση των σωμάτων, στα οποία δεν παίζει δηλαδή τόσο μεγάλο ρόλο η ακτινοβολία, είναι τα σμήνη και οι ομάδες γαλαξιών, οι οποίες έχουν διατηρήσει περισσότερο τη συμμετρία τους. Είναι πιο σφαιρικά, σε αντίθεση με τους γαλαξίες, οι οποίοι λίγο πολύ το σχήμα τους διαφέρει.
Τώρα, και εδώ πέρα είναι η διαφορά αυτή ακριβώς που έλεγα, ότι ο γαλαξίας διαφέρει αρκετά από τη σφαιρική συμμετρία, ενώ ένας μήνος, αν το δεις από μακριά, τελικά θα διαπιστώσεις ότι προσπαθεί τέλος πάντων να πάρει το σχήμα μιας σφαίρας. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει, είναι ένα βιντεάκι το οποίο δείχνει την εξέλιξη του σύμπαντος. Θα το περάσω λίγο γρήγορα, να δούμε τι γίνεται. Εδώ είναι στην αρχή του σύμπαντος που βλέπουμε αυτή τη σκοτεινή ύλη, πώς έχει πάρει τα νημάτια της και έχει προσαρμοστεί. Κάπως έτσι γίνεται. Τώρα βλέπουμε και φωτεινά σημεία, που τι σημαίνει, η σκοτεινή ύλη δεν φωτίζει, αυτά που φωτίζουν είναι τα βαριόνια τα οποία αρχίζουν και συμπυκνώνονται. Όσο πηγαίνουμε πιο κοντά, τόσο βλέπουμε περισσότερη ακρίβεια. Ενώ από μακριά τη βλέπουμε, το μόνο που βλέπουμε είναι αυτό εδώ το πλέγμα. Τώρα, αν ταξιδέψουμε μέσα, εδώ πέρα το πιο αχνό, αυτό το μόβ είναι η σκοτεινή ύλη, που προφανώς δεν θα τη βλέπουμε. Εμείς θα βλέπουμε μόνο αυτούς τους γαλαξίες που είναι τα φωτεινά. Αλλά βλέπετε ότι οι γαλαξίες είναι αναγκαστικά συγκεντρωμένοι γύρω από, πάνω σε αυτά τα νημάτια της σκοτεινής ύλης. Εδώ πέρα που υπήρχε μεγαλύτερη συγκέντρωση της σκοτεινής ύλης, βλέπουμε ότι έχουμε και ένας μήνος, ας πούμε, γαλαξιών. Εδώ συνεχίζουμε το ταξίδι. Τώρα αυτά εδώ είναι διάφορα μοντέλα τα οποία τεστάρουν διαφορετικά είδη σκοτεινής ύλης και ανάλογα με το είδος που έχεις επιλέξει, είχε πει ο Ορφέας την προηγούμενη φορά κάποιους υποψηφίους, ανάλογα με τον υποψήφιο που βάζεις, παίρνεις και διαφορετικό αποτέλεσμα στο τέλος. Και βλέπετε ότι όντως, αν κάνουμε τις προσομοιώσεις, κάθε υποψήφιος μας δίνει και διαφορετικό κομμάτι, άρα μέσω αυτών των προσομοιώσεων μπορούμε να δούμε και το ποιο ταιριάζει καλύτερα στα δεδομένα μας και το ποιο στην πραγματικότητα μάλλον είναι αυτό το οποίο, από το οποίο αποτελεί τη σκοτεινή ύλη. Τώρα, επειδή η ώρα κοντεύει 2, δεν θα δείξω και τα δύο αυτά βιντεάκια. Αυτά τα βιντεάκια μπορείτε να τα δείτε μόνοι σας στο link που θα βάλουμε στο Prezi, να δείτε την παρουσίαση, νομίζω θα υπάρχουν λογικά. Και αν σας ενδιαφέρει, έχουν προέλθει από ένα σεμινάριο στο Coursera, το οποίο το Galaxies and Cosmology, το οποίο καλύπτει πολλά από αυτά που είπαμε σήμερα και την προηγούμενη φορά και ακόμη περισσότερα. Οπότε για όποιον ενδιαφέρεται να μελετήσει λίγο περισσότερο θα μπορούσε να το λάβει, νομίζω είναι κάθε χρόνο γίνεται, οπότε και έχει αρκετό ενδιαφέρον. Τώρα, θα δούμε δύο ακόμη κοσμικά υπόβαθρα. Εμείς την προηγούμενη φορά είχαμε μιλήσει μόνο για την μικροκυματική ακτινοβολία. Ωστόσο, υπάρχει και η κοσμική ακτινοβολία ακτίνων Χ, η οποία μάλιστα ανακαλύφθηκε πριν την μικροκυματική ακτινοβολία. Παρ' όλα αυτά, επειδή οι γνώσεις μας τότε δεν ήταν τόσο ανεπτυγμένες για τους ενεργούς γαλαξίες κτλ., οι οποίες είναι και η κύρια πηγή αυτής της ακτινοβολίας, δεν είχε μελετηθεί τόσο καλά και μάλιστα βλέπουμε ότι είχε και πολύ μικρότερη ενεργειακή πυκνότητα, άρα δεν της δώσαν και τόσο σημασία. Τώρα σιγά σιγά με την έρευνα που γίνεται για τους ενεργούς γαλαξίες και με την συνειδητοποίηση ότι αυτοί παίζουν σημαντικό ρόλο στην ιστορία του σύμπαντος, αυτή η ακτινοβολία έχει αρχίσει να μελετάται λίγο περισσότερο. Άρα, να δούμε λίγο πώς μπορεί να γίνει αυτό. Most big galaxies contain big black holes. Ναι, δεν ξέρω αν καταφέρω να βγουν. Στο λίγο στο Ιντερνετ.
not just big, supersized, with millions of times the sun's mass. Some of these black holes are actively devouring gas. This drives particle jets that can spew matter millions of light years into space, and also makes the holes a source of penetrating or far X-rays. At these energies, the sky glows in every direction, even far away from bright sources. Astronomers have long suspected that active supermassive black holes in galaxies were responsible, but they just couldn't find enough of them to account for the X-ray glow, especially the peak of the energy spectrum. Now, astronomers using NASA's SWIFT satellite confirm that a largely unseen population of black-hole-powered galaxies is out there. There are so many that scientists say they might fully account for the cosmic X-ray background. What emission we detect from an active black hole is a function of how we see it, whether we're looking face-on into one of its jets, or viewing it from the side through the disk of gas and dust that surrounds it. The brightest active black holes, which include quasars and blazars, are those we see face-on. But as the viewing angle increases, the surrounding disk absorbs increasing amounts of radiation. Astronomers have always assumed that many active galaxies were oriented edgewise to us, but because the disk of gas smothers most of their X-rays, these sideways black holes just weren't detected. And that's where SWIFT comes in. Since 2004, the satellites burst over the telescope, building up the largest, most sensitive X-ray map of the sky. Using these data, astronomers found that the most heavily absorbed galaxies create the energy peak in the cosmic X-ray background. What does it all mean? When the universe was about half its present age, about 7 billion years ago, galaxies crashed together more frequently, and these collisions produced gas-rich galaxies with heavily obscured black holes. The SWIFT survey shows that galaxy mergers helped activate these black holes by feeding them torrents of fresh gas. The new findings are consistent with the idea that the X-ray background peaked around this time, when our own galaxy was young, before our solar system was born. Και εκπέμπουν τώρα τόσο μεγάλα ποσά ενέργειας. Και δεν υπάρχει μόνο στις ακτίνες Χ κοσμική ακτινοβολία, αλλά υπάρχει και στις ακτίνες Γ. Τώρα έχουν αρχίσει και γίνονται σημαντικές μελέτες πάνω σε αυτό και αυτά προέρχονται από τους ενεργούς γαλαξιακούς πυρήνες. Και αν δούμε αυτό εδώ το βιντεάκι πάλι, είναι... Hi, I'm Elizabeth Hayes, a scientist working on NASA's Fermi Gamma Ray Space Telescope. Every 3 hours, the large area telescope on board Fermi builds up a picture of the sky in gamma rays, the most energetic form of light. Το οποίο ανιχνεύει ακριβώς στις ακτίνες Γ. Is blazars, active galaxies whose emissions are powered by supermassive black holes. Ο κύριος λέει... extremely active objects. Here's one of the most extreme It's been known to flare up so brightly that for a few και τώρα εδώ πέρα days, αν παρατηρείς τον ουρανό, βλέπεις ότι αυτά αναπεριόδως γίνονται πιο έντονα. This is an immense energy output. Και υπάρχει τόσο μεγάλη διακύμανση και σκεφτείς πόσο μακριά είναι, λέει ότι η φωτεινότητα πρέπει να είναι τεράστια. We call it a blazar when one of the jets is pointed in our direction. Λέει όταν ακριβώς αυτός ο πίδακας είναι ακριβώς περνάει μέσα από τη γη, το λέμε blazar. Every day, the gamma ray sky changes, depending on which galaxies are in outburst and which are in a quiet phase. Και περνάνε ήσυχες και βίαιες φάσεις, γι' αυτό και παίρνει αυτό το αναβόσβημα στους χάρτες αυτούς. Οπότε έτσι μπορούμε να χαρτογραφήσουμε ακριβώς αυτούς τους ενεργούς γαλαξίες. Και σιγά σιγά ανακαλύπτουμε και καινούργια. Ενώ πολλές φορές ενώ είπαμε τα blazars είναι σχετικά περιοδικά φαινόμενα, μπορεί να βρεις και κάτι το οποίο δεν είναι από αυτό. Για παράδειγμα ένα supernova. Οπότε είναι αμέσως έτοιμοι να το ερευνήσουν. Να προδώσει και αυτό το βιντεάκι. Το οποίο τι δείχνει ακριβώς πώς γίνεται αυτή η εκπομπή της ακτινοβολίας και αυτό θα βλέπαμε από μακριά. Καθώς το σώμα περιστρέφεται όλο και πιο γρήγορα, επιταχύνεται, στέλνει ακτινοβολία, η οποία είναι σε ακτίνες Χ, ακτίνες Γ κτλ. Και αυτή φτάνει στα τηλεσκόπια μας. Τώρα, αν κάνουμε ένα γράφημα του τι παίρνουμε
και όλες τις πηγές, δηλαδή πούμε ότι αυτό είναι από τα Blazars, αυτό είναι από τα Quasars, αυτό είναι από Seyfert γαλαξίες κτλ. Τότε τα συνδυασμένα γενικά είναι αυτό εδώ η μοβ γραμμή. Αντίθετα, εμείς αυτό που βλέπουμε είναι αυτό εδώ. Άρα βλέπετε ότι υπάρχει μια διαφορά ανάμεσα σε αυτό που ανιχνεύουμε και σε αυτό που θεωρητικά προβλέπουμε. Και αυτό το κομμάτι της αστροφυσικής είναι ανοιχτό προς μελέτη, καθώς δεν έχουν βρει ακόμη ποιος μηχανισμός ή ποιο αντικείμενο είναι αυτό που ευθύνεται για την επιπλέον ακτινοβολία γάμα. Τώρα, και για να τελειώσουμε την παρουσίαση... Ορίστε. Γάμα ή χ. Γάμα ήταν αυτά τα τελευταία. Τώρα, για να τελειώσουμε την παρουσίαση θα δούμε κάτι εναλλακτικό. Όλοι έχουμε ακούσει για το Big Bang και ότι αυτό είναι το μοντέλο το οποίο εξηγεί τη δημιουργία του σύμπαντος. Παρ' όλα αυτά, το Big Bang όταν άρχισαν να σκέφτονται για το πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος δεν ήταν το μόνο που υπήρχε. Αλλά ο μεγαλύτερος άλλος αντίπαλός του ήταν αυτό που λέμε Steady State Cosmology. Δηλαδή σταθεράς κατάστασης. Και θα εξηγήσουμε σε λίγο γιατί έγινε έτσι. Βέβαια, όπως έχετε καταλάβει, αν υπήρχε ακόμη αυτή η θεωρία, μάλλον θα την ξέρατε αρκετοί. Ήταν η εναλλακτική λύση που πέθανε. Καταρρίφθηκε. Ναι, καταρρίφθηκε, δεν μπόρεσε να εξηγήσει όλα τα δεδομένα. Αυτή αναπτύχθηκε από 3 επιστήμονες, Thomas Gold, Hermann Bondi και Fred Hoyle. Ο πιο γνωστός από αυτούς είναι ο Hoyle, ο οποίος είναι γνωστός για τις αιρετικές του απόψεις στην φυσική και όλο ψάχνει να βρει το αντίθετο από αυτό που λέει ο κόσμος και προφανώς είναι τόσο καλός που το δικαιολογεί επιστημονικά και δίνει πάντα τις εναλλακτικές θεωρίες. Τώρα, αυτό το μοντέλο ήταν αρκετά καλό και άρεσε στους επιστήμονες για 2 λόγους. Καταρχήν θα ξεκινήσουμε με αυτό που λέγαμε ότι αρέσει με τους ανθρώπους τα μοντέλα μας να είναι όμορφα, λόγω της κομψότητάς του. Αυτό υπάρχει στην τέλεια κοσμολογική αρχή, η οποία τι λέει? Η κοσμολογική αρχή λέει ότι το σύμπαν είναι ομοιόμορφο στο χώρο. Είναι αυτό που είπαμε, ομογενές και ισότροπο. Και προφανώς ισχύουν και η παγκοσμιότητα των φυσικών νόμων. Αυτό το μοντέλο υποστηρίζει ότι όχι μόνο το σύμπαν δεν έχει προνομιακές θέσεις στο χώρο, αλλά δεν έχει και προνομιακές θέσεις στο χρόνο. Άρα λοιπόν αυτές οι μεταβλητές που παίρναμε, για παράδειγμα η πυκνότητα του σύμπαντος και η συνάρτηση Hubble τα έχει κάνει σταθερές. Άρα το σύμπαν λέει έχει σταθερή πυκνότητα και σταθερή κοσμολογική σταθερά του Hubble. Άρα λέει αυτό εδώ. Δεν με νοιάζει ποιος χρόνος είναι, όποτε και να μετρήσω, εγώ θα έπαιρνα την ίδια τιμή της πυκνότητας και την ίδια τιμή της σταθεράς του Hubble. Αυτό ήταν ένα το οποίο άρεσε στους επιστήμονες γιατί σου λέει έχουμε το πιο συμμετρικό σύμπαν απ' όλα. Είναι ωραίο. Για να δούμε πώς θα το εξηγήσει. Και εκτός από αυτό, είπαμε ότι έπαιζε μεγάλο ρόλο στις αρχές να συμφωνεί και με το νόμο του Hubble. Αυτός ήταν το πειραματικό δεδομένο το οποίο καθόριζε τα κοσμολογικά μοντέλα και αυτό το μοντέλο τυχαίνει να βρίσκεται σε απόλυτη σύμβαση και μάλιστα αυτός ο νόμος χρησιμοποιείται και για να βγουν διάφορες ιδιότητες για αυτό το μοντέλο. Για να δούμε λίγο επιγραμματικά. Είπαμε, δεν υπάρχει παράμετρος Hubble, αλλά μόνο σταθερά του Hubble. Και υπάρχει και σταθερή πυκνότητα. Αν χρησιμοποιήσουμε τώρα τον νόμο του Hubble, τότε θα έχουμε ότι η ταχύτητα ισούται με τη σταθερά πλέον του Hubble και με την απόσταση. Εφόσον αυτό είναι σταθερά και δεν εξαρτάται από το χρόνο ή από οτιδήποτε άλλο, μπορούμε να ολοκληρώσουμε αυτή τη σχέση. Όποιος ενδιαφέρει μπορεί να το κάνει, είναι πάρα πολύ απλό. Και τι να πάρουμε? Βγάζουμε το αποτέλεσμα ότι η ακτίνα του σύμπαντος αυξάνεται εκθετικά. Εκθετικά και στον εκθέτη πάνω βρίσκεται η σταθερά του Hubble επί την επί το χρόνο του σύμπαντος. Άρα ουσιαστικά αυτό το μοντέλο προβλέπει τη διαστολή του χρόνου. Και είναι σημαντικό και με αυτό που είπαμε με το κοσμολογικό μοντέλο, ότι κάποια στιγμή το σύμπαν ξεκίνησε
από ένα σημείο. Βέβαια, στο συγκεκριμένο μοντέλο, αυτός ο χρόνος είναι το πλην άπειρο. Για να καταφέρουμε να μηδενίσουμε τον όγκο του σύμπαντος, θα πρέπει να μηδενίσουμε αυτό εδώ, που αυτό μηδενίζεται μόνο αν στείλουμε τον χρόνο στο πλην άπειρο. Άρα, σύμφωνα με αυτό το μοντέλο, το σύμπαν είναι άπειρο. Δεν απαιτεί κάποια αρχή, το οποίο δεν μας ενοχλεί. Μπορεί να φαίνεται κάπως παράλογο στο ανθρώπινο μυαλό ότι κάτι υπάρχει από πάντα, αλλά αν αυτό το κάτι είναι το σύμπαν, τότε γιατί όχι. Άρα λοιπόν, αφόσον αυξάνεται η ακτίνα εκθετικά, θα πρέπει να αυξάνεται και ο όγκος εκθετικά. Τώρα, είπαμε όμως ότι η πυκνότητα είναι σταθερή. Και αν ο όγκος αυξάνεται εκθετικά, τότε η πυκνότητα θα πρέπει να μειώνεται εκθετικά. Για να είναι και η πυκνότητα σταθερή, θα πρέπει να δημιουργείται μάζα. Πώς θα δημιουργείται μάζα? Αν η πυκνότητα είναι σταθερή, τότε η μάζα θα είναι ανάλογη της αύξησης του όγκου. Άρα τελικά υπάρχει ένας ρυθμός σύμφωνα με τον οποίο δημιουργείται μάζα στο σύμπαν. Κάναν τους υπολογισμούς και βρήκανε ότι ο ρυθμός παραγωγής της μάζας θα έπρεπε να είναι 10 στην πλην 28, δεν θα πω τις μονάδες, είναι πολύ μεγάλες, δηλαδή για να το μεταφράσουμε ένα άτομο υδρογόνου ανά κυβικό χιλιόμετρο κάθε χρόνο. Το οποίο, εντάξει, δεν είναι και τίποτα φοβερό, γιατί να μην υπάρχει. Τώρα εγώ σε αυτό το σημείο περίμενα να αντιδράσετε και να μου πείτε τι είναι αυτά που μας λες, αστή διατήρηση της μάζας και από πού δημιουργείται μάζα και μου τα έχεις ανατρέψει όλα. Αλλά μόνο σας... Σ' αρέσει? Ναι, πολλά γαΐς. Εγώ το δέχομαι. Είναι πιο ωραίο. Χαίρομαι που το δέχεστε όλοι, μάλλον έχετε κάνει την εξής σκέψη. Φαίνεται πιο ωραίο αυτό. Φαίνεται πιο ωραίο, αλλά δεν τα εξήγησε όλα. Αυτό σκέφτηκα. Βέβαια, αν κανείς πει, ας πούμε, τι είναι αυτά που λες, δημιουργείται μάζα από το τίποτα, έχει ενέργεια από το τίποτα. Ουσιαστικά τι σου λέει αυτό το μοντέλο? Αυτό το μοντέλο σου λέει το Big Bang τα δημιούργησε όλα μια συγκεκριμένη στιγμή. Τα πήρε όλα μαζί. Εγώ θα τα πάρω δόση-δόση. Άρα το ένα μοντέλο δεν είναι πιο παράλογο από το άλλο και τα δύο μοντέλα περιέχουν τη δημιουργία μάζας από το τίποτα. Άρα, τι να το πάρεις όλο μαζί, τι να το πάρεις σε δόσεις, καταλήγεις στο ίδιο, ας πούμε, παράλογο της μη διατήρησης μάζας και ενέργειας κτλ. Όσο πλήθαιναν τα δεδομένα, τα πειραματικά δεδομένα και αυξανόταν η τεχνολογία και μπορούσαμε να δούμε ακόμη περισσότερα πράγματα, αυτό το μοντέλο δεν κατάφερε να εξηγήσει όλα. Είδαμε ότι το Big Bang, με όλα αυτά που είπαμε σήμερα και με όλα αυτά που είπαμε την προηγούμενη φορά, είναι το κατάλληλο μοντέλο μέχρι στιγμής, το οποίο τα καλύπτει όλα. Άρα και γι' αυτό έχει επικρατήσει, ενώ ο μεγάλος του αντίπαλος έχει πεθάνει. Τι δεν κατάφερε να εξηγήσει? Νομίζω είχε προβλήματα σε όλους τους τομείς που είπαμε σήμερα, δηλαδή από νουκλεοσυνθέσεις και μικροκλιματικές ακτινοβολίες, όλα. Τώρα ακριβώς δεν θυμάμαι, άμα είναι θα το βρω. Ναι, πριν τελειώσω να σας πω ότι το είπα και μέσα στην παρουσίαση, χρήσιμες πληροφορίες για αυτό το κομμάτι και για όλη την κοσμολογία θα βρείτε τόσο στο online course που σας είπα στο Coursera, μπορείτε να το ψάξετε, έχει και άλλα ενδιαφέροντα. Αυτό ήταν πολύ καλό, το είχα παρακολουθήσει εγώ πέρσι. Αλλά και το βιβλίο της Introduction to Cosmology της Barbara Rinden, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο και τα εξηγεί όλα πολύ απλά. Όποιος έχει όρεξη μπορεί να τα ψάξει λίγο. Αυτά, ευχαριστώ.